Αγαπημένοι μας, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast για να μιλήσουμε για το αγαπημένο μας campaign. Το After Party είναι κοντά σας ξανά, μετά από μια πολύ μικρούλα διακοπή. Είμαστε και πολύ άσχολοι, μην ξεχνιόμαστε. Είμαστε λοιπόν εδώ όλοι οι φίλοι του πραγματικού αλλά κυρίως του φανταστικού και αυτή τη φορά έχω την υπέροχη Κωνσταντίνα μαζί μου για να σχολιάσουμε όχι ένα, όχι δύο, αλλά 3 επεισόδια νομίζω. Μπορεί να είναι και 2. Καλησπέρα και από μένα. Θα εξαρτηθεί τι θα θυμάμαι. Ναι, σε όλους μας τους ακροατές να κάνουμε από τώρα δηλαδή μια προειδοποίηση ότι και εγώ και η Κωνσταντίνα έχουμε παραδεχτεί ότι δεν είμαστε οι άνθρωποι με την καλύτερη μνήμη. Και θα το πάμε σιγά σιγά και θα σχολιάσουμε, θα λέμε και τέλος πάντων θα περάσουμε πολύ πολύ όμορφα. Λοιπόν, Κωνσταντίνα μου, θα ξεκινήσω λέω από το προηγούμενο ή το προπροηγούμενο session, η μνήμη μου δεν είναι καλή όπως ήδη είπαμε, από εκεί που είχαμε νικήσει τη Hag και στο επόμενο session νομίζω ξυπνήσαμε και ήταν εκεί που υποτίθεται θα φτάναμε στην πόλη, στην όαση, αλλά ο Φάνης έκανε αυτό το ότι πάμε λίγο πίσω πριν να φτάσετε και ήμασταν εκεί που συζητάγαμε, που ξεκινήσαμε με τη Lorelai νομίζω και τον Έτον να απομακρύνονται. Βασικά πρώτα είχαμε τη δική μας τη συζήτηση και μετά απομακρυνθήκαμε με τον Έτον. Σωστά. Εκεί λοιπόν ανοίχτηκε και η Πρίγια λίγο περισσότερο νομίζω και η ίδια εγώ είπα τώρα εκείνη τη στιγμή επειδή μιλάγαμε στο μυαλό μου μιλάγαμε αρκετή ώρα και το σκεφτόμουν λέω θα έχει γεμίσει 3 φιάλες και το είπαμε κιόλας και νομίζω το σημείωσες 3 φιαλίδια αν δεν κάνω λάθος. Το κατοχυρώσαμε σωστά για να μην γυρίσει ο Φάνης να πει κάτι άλλο. Μου άρεσε πολύ γιατί το σημειώνω 3 έτσι. Και σκεφτόμουν, ρε εσύ, πάμε λίγο να συζητήσουμε για τη θεραπεία. Πώς πιστεύεις ότι πρέπει να κινηθεί η Πρίγια τώρα στα επόμενα βήματά της? Τώρα παίρνω αφορμή αυτό που έγινε στο session, τώρα και θα μιλάμε γενικά, δεν μας νοιάζει. Ναι. Πώς θα κινηθεί? Η αλήθεια είναι ότι είναι δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν έχω ιδέα σαν Κωνσταντίνα πώς πρέπει να κινηθεί η Πρίγια από εδώ και πέρα. Δεν ξέρω πού πρέπει να πάει για να βρει το επόμενο στοιχείο, ποιο θα είναι το επόμενό της βήμα. Γιατί στην ουσία δεν είναι ότι έχει κάποια καθοδήγηση, να ξέρω ότι, ξέρεις, εκεί πέρα είναι το επόμενο μέρος που πρέπει να πάω για να βρω κάτι επιπλέον. Ναι. Οπότε δεν ξέρω πραγματικά ποιο είναι το επόμενο βήμα. Σκέφτομαι ότι κάποια στιγμή ίσως πρέπει να επικοινωνήσει, να μιλήσει με τον αδερφό της Βαλέριας ενδεχομένως, να δει αν έχει βρει κάτι, γιατί είχε πει ότι είχε φύγει για να πάει να βρει, να βοηθήσει όσο μπορεί στην έρευνα, οπότε ίσως μπορεί να κάνω ένα ping εκεί να δω αν έχει βρει κάτι. Σωστά. Αλλά από την άλλη και αυτός που θα πάει εκεί πέρα θα ψάξει τι. Είναι πολύ δύσκολο ρε εσύ. Ακριβώς, γιατί δεν είναι ότι έχουμε κάποια βάση ώστε να ξέρω πού να ψάξουμε ακριβώς. Οπότε δεν ξέρω ποιο είναι το επόμενο βήμα. Νομίζω ότι είναι πηγαίνοντας, βλέποντας και κάνοντας. Πιστεύεις ότι Βέβαια, μιλώντας με... Ναι, για πες. αυτό που θέλω να πω είναι ότι πλέον με την ανακάλυψη, ναι, με αυτό που βρήκε στο αίμα της Lorelai, νομίζω ότι έχει μία εικόνα στο τι πρέπει να βρει από εδώ και πέρα, αλλά το θέμα είναι πώς. Γιατί ουσιαστικά για τους φίλους μας που δεν ξέρουν, που δεν έχουν ακούσει τα session, ουσιαστικά αυτό που βρήκε είναι ότι το αίμα της Lorelai είναι ένα από τα στοιχεία τα οποία χρειαζόμαστε για τη θεραπεία. Δεν ξέρω, θες να πω και τα υπόλοιπα? Ό,τι νομίζεις μπορείς να πεις. Από αυτά που ξέρουμε φαντάζομαι. Ναι. Εσύ έχεις βρει και άλλα στοιχεία δηλαδή. Έχεις σημειωμένα και άλλα στοιχεία. Συστατικά.
Δεν έχω, απλά ήξερα ότι το αίμα της μητέρας της Πρίγια θα βοηθούσε στη θεραπεία. Αυτό είχα μόνο σαν εικόνα. Οπότε τώρα, με το ότι βάζοντας το αίμα της Λόρελαϊ, είδαμε ότι ο Έτον αντέδρασε έτσι, σίγουρα υπάρχει κάποια σύνδεση σε αυτό και εφόσον έχουμε μία εικόνα στο ότι είναι 3 τα αδέρφια. 4, ναι. Με την 4, μητέρα σου. σωστά. Ίσως το επόμενο βήμα να πρέπει να είναι αυτό. Να βρούμε τα άλλα. Ακριβώς. Αλλά το θέμα Μμ. είναι, η ερώτηση που θα με ρωτήσει και θα είναι σωστή, είναι πού θα τα βρούμε. Είναι πολύ καλό Αυτό. αυτό. Κάτσε τώρα, μου δημιουργήθηκε μια ερώτηση. Και να Ναι, ξέρεις, το νέο φορμάτ της εκπομπής μας είναι απλή συζήτηση, δεν είναι. τέλεια. Οπότε είμαστε πολύ χαλαροί. Τώρα που μου τα λες αυτά, σκέφτομαι. Αυτό το κομμάτι, το ότι θα βοηθούσε το αίμα της μητέρας σου, το ήξερες από νωρίς ή προέκυψε στην πορεία λόγω του ότι μπήκε και η Λόρελαϊ, ας πούμε, και Ε, μιλήσατε με το Φάνη και σου είπε, ξέρεις αυτό το πράγμα. Προέκυψε με τη Λόρελαϊ, η αλήθεια είναι. Δεν Μμμ. ήξερα από πριν ότι, γιατί πρακτικά το αίμα της μητέρας της δεν το έχει, οπότε δεν μπορεί να αποδείξει ότι όντως αυτό θα βοηθήσει και μπορεί όντως και να μην βοηθήσει. Τώρα εγώ κάνω σενάρια δικά μου. Ναι, Απλά για να βοηθάει το αίμα της Λόρελαϊ, ε, φαντάζομαι σαν Κωνσταντίνα ότι και το αίμα αντίστοιχα των υπολείπων συγγενών της θα βοηθήσει με ναι, κάποιο τρόπο. ναι, Αυτό δεν το έχουμε συζητήσει με το Φάνη δηλαδή αυτό. ναι. Και τώρα πού θα βρούμε τους άλλους, αν χρειάζεται να τους βρούμε, δεν ξέρουμε. Κοίτα, τη μία πληροφορία που είχα, που σας την είχα πει και εγώ, ήταν ότι ένα αστέρι είχε πέσει στα βουνά των Άνων. Άντε τώρα τρέχα-γύρευε. Ε, Σωστά. και αυτό που με πανικοβάλλει είναι σχετικά με τη θεραπεία. Είναι ο πρώην δήμαρχος, Μμμ. πώς τον λέγαμε τώρα, δεν την έχω και τις σημειώσεις μπροστά, που Ας το πούμε ο παλιός υποτίθεται παλιός δήμαρχος. ο παλιός δήμαρχος, μπράβο, όπου είχε ας πούμε πώς το λένε, τη φήμη, σύμφωνα με αυτά που μάθαμε, ότι έχει βρει τη θεραπεία. Και αν την έχει Μμμ. βρει, αυτό σημαίνει ότι έχει έρθει σε επαφή αντίστοιχα με κάποιον άγγελο. Ακριβώς. Ή έχει βρει έναν άλλο τρόπο να θεραπεύσει την αρρώστια αυτή. Δεν έχω κι εγώ κανένα στοιχείο, η αλήθεια είναι σε αυτό. Αλλά δεν ξέρω και κατά πόσο είναι παγίδα του παλιού δημάρχου για να Ναι, μας κάνει να πάμε στο μέρος που είναι. ναι. Ε, ναι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς είναι παγίδα δηλαδή. Ή έχει βρει έναν άλλο τρόπο, γιατί το δικό σου, το αίμα της Λόρελαϊ πρακτικά δεν το έχει πάρει. Ναι, δεν το έχει πάρει και δεν ξέρω, νομίζω θα μπορούσε να είναι πολύ εύκολα παγίδα. Μπορεί να είναι μια φήμη που έχει αφήσει να υπάρχει και φυσικά τον βοηθάει και από ό,τι έχουμε καταλάβει και η μοίρα σε αυτό Σίγουρα. που επικοινωνεί με τους Σίγουρα. ανθρώπους και θέλει ουσιαστικά να σε φέρει εκεί για να τελειοποιήσει. Μπορεί να είναι ένα στάδιο πριν, ας πούμε, Μμμ. γιατί έχει κλέψει και όλη την έρευνά σου, ήταν ούτως ή άλλως επιστήμονας από πριν, οπότε ξέρουμε ότι έχει αυτό το background. Ακριβώς. Οπότε ξέρεις, έχεις στα χέρια του σίγουρα ότι με τη θερμότητα ή με το πολύ κρύο επιβραδύνει την εξάπλωση της αρρώστιας. Δηλαδή έχει κάποια πράγματα ήδη στα χέρια του. Ναι, μου φαίνεται, δεν ξέρω, με τρομάζει πολύ αυτός ο NPC, αυτός ο χαρακτήρας, διότι φάνηκε αδίστακτος στην πρώτη Μμμ. σεζόν. Ναι. Ε, θα σε Νομίζω, σκότωνε δηλαδή. ναι, νομίζω ότι δεν ήθελε να τη σκοτώσει. Μπορεί και για τον ίδιο λόγο που δεν ήθελε και η μοίρα και βοήθησε στο να σωθούμε στο σπίτι της Χαγ. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο και αυτό είναι καλό, γιατί σημαίνει ότι έχουν ένα πλάνο για εμάς, το οποίο Ναι. θα μάθουμε. Εσύ όμως είπες τον τον τελείωσέ το. Δηλαδή να τη σκοτώσει, εσένα. Τώρα μπορεί να Ναι. άλλαξε στην πορεία σκεπτικό, αλλά τότε φάνηκε ότι οκ. Δηλαδή πήρα αυτό που θέλω,
σκότωσέ την κιόλας και να μην υπάρχει κάποιος άλλος που θα βρει τη θεραπεία, σκέφτομαι εγώ. Εγώ το σκέφτηκα ότι ήθελε απλά να την καθυστερήσει με το να παλέψει με τον Έτον η Πρίγια. Μπορεί να ήξερε ότι μπορεί κάπως να τον σταματήσει. Α, ναι, ναι. Να Γιατί μετά, υπολόγιζες αυτό. ακριβώς, γιατί μετά, αν θυμάμαι καλά, τον είχε πετύχει στην είσοδο και καταλαβαίνουμε ότι είναι αρκετά δυνατός, ότι θεωρητικά θα μπορούσε να τη σκοτώσει κιόλας, αλλά δεν το Α, έκανε. τον είχε πετύχει στην είσοδο. Αυτό δεν το θυμόμουν. Ναι, Και, αν θυμάμαι καλά. ε, Αν θυμάμαι καλά. ναι. Είναι αυτός ο τύπος με τα δύο δρεπάνια, σωστά. Σωστά. Αυτό Μμμ. κατάλαβα τουλάχιστον. Αυτό δεν βρήκαμε ποτέ τι σημαίνει. Όχι, αλλά νομίζω ότι κάποια στιγμή θα συναντηθούν οι δρόμοι μας, οπότε θα μάθουμε την ιστορία του και γιατί μας θέλει και τι ξέρει. Είναι τα δρεπάνια του θανάτου. Μμμ. Οκ. Ίσως όχι. Ναι. Και ωραία. Προσπαθώ τώρα να επιστρέψω πάλι πίσω και μετά μιλήσαμε πήγε η Λόρελα και έκανε το κομμάτι αυτό με τον Νέτον. Τώρα λοιπόν σας αποκαλύψαμε με τον Νταντί τι συνέβαινε ας πούμε κάθε φορά που έφευγαν. Καλά, όχι ότι Ναι. ήταν και πολλές οι φορές, αλλά ναι. Πώς σου φάνηκε αυτό το κομμάτι, το περίμενες ότι θα είναι αυτό, περίμενες να είναι κάτι άλλο? Όχι. Δεν το περίμενα καθόλου. Περίμενα ότι συζητούσατε, ότι προσπαθούσες να μάθεις πράγματα, ενδεχομένως για την αρρώστια. Ε, Νόμιζα ότι πραγματικά συζητούσατε. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι τον ήθελες για να σε βοηθήσει με το πώς, σε περίπτωση που πάθεις κάτι ή πεθάνεις, να σε ξαναφέρει Μμμ. πίσω. Δεν το Έχεις περίμενα καθόλου. καταλάβει, έχεις καταλάβει τώρα γιατί διάλεξα τον Έτον για αυτό το πράγμα? Πέρα από το ότι εκείνος χρειάζεται, οπότε κάτι έπρεπε να μου δώσει, ρε παιδί μου, οκ. Ναι, το ένα είναι αυτό και το άλλο νομίζω είναι ότι επειδή ο Έτον δεν έχει συναισθήματα, θα ήταν ο πιο λογικός, αν μπορώ να το πω έτσι, σε αυτό το request, σε αυτό το αίτημα. Ναι, Γι' έχεις αυτό δίκιο. το σκέφτηκα. Έχεις δίκιο. Αυτός ήταν ο λόγος, γιατί θεωρώ ότι, πιείτε παιδιά, είπα θεωρώ, ότι οποιοσδήποτε άλλος δεν θα άντεχε, ξέρω εγώ, να βλέπει έναν άνθρωπο να πηδάει από το κενό και να σπάει, ξέρω εγώ, ότι έχει να ματώνει και μετά να το ξανακάνει. Και λέω, οκ, Ακριβώς. πάμε με τον Έτον. Που είναι και λίγο σκληρό αυτό ως προς τον Έτον, αν το σκεφτείς, ας πούμε. Αλλά και η Λόριλα ήθελε να πετύχει, ας πούμε, αυτό το σκοπό της. Τότε τουλάχιστον ήταν πιο ψυχρή σε αυτό. Ναι. Και εν τέλει και μπορεί ο τρόπος να ήταν ανορθόδοξος, αλλά είχε αποτέλεσμα. Είχε αποτέλεσμα και το ότι είχε αποτέλεσμα ο πόνος, είχε και, ναι, ενίσχυσε τη σκέψη ότι έτσι πάμε μπροστά. Είχε Μμ. αποτέλεσμα, μου φάνηκε απίστευτο. Εκείνη η σκηνή, λοιπόν, θέλω να σου πω ότι ήταν από τις αγαπημένες μου, γιατί πάντα ήθελα να Και εμένα. πετάω. Δεν ξέρω αν Μμ. έχει φανεί. Κάτι έχω καταλάβει. Ναι, θέλω απλά να πετάω χωρίς φτερά, χωρίς τίποτα και με μια άβρα τώρα που έχω είμαι πολύ ευχαριστημένος και είμαι πολύ... θέλω πολύ να το ζήσω αυτό το πέταγμα. Ναι, και εντάξει, η αλήθεια είναι ότι η σκηνή, όπως την περιγράφεται με το Φάνη, ήταν φανταστική. Το έκανα εικόνα έτσι να πέφτει, να φωτίζει, να βγάζει αυτή την άβρα, τέριαζε τόσο πολύ, γιατί ξέρεις, είχες μιλήσει πιο πριν και είχε μιλήσει η Λόρελαϊ με την Πρίγια και είχε πάρει και κάποια στοιχεία ήδη, Ναι, και τέριαζε τόσο πολύ. Ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία σκηνή. Από τις αγαπημένες μου και εμένα. ήταν πολύ ωραία, ναι. Και μετά γυρίσαμε Ναι. και πήγαμε στο κομμάτι που ο Έτον είπε ότι σκεφτόταν λίγο και αυτά που του είχα πει και εγώ και ήθελε τέλος πάντων να έρθει σε επαφή, κάπως να αρχίσει να τα βρίσκει με τον άλλον Έτον, που είναι τώρα, είναι πολύ περίεργο αυτό το κόνσεπτ. Ναι. Ο ένας, Ε, για πες. ναι, ναι, όχι, αυτό το ότι
ο ένας εαυτός του ουσιαστικά έβγαζε έναν άλλο εαυτό έξω όταν χρειαζόταν να κάνει τα σκληρά πράγματα και μετά έβγαινε ο άλλος εαυτός όταν ήταν η γυναίκα του και στις καλές στιγμές και μετά ήταν πολύ ωραίο κόνσεπτ. Ναι. Ξέρεις τι μ' αρέσει πολύ σε αυτό, Τι? ότι ρε παιδί μου, και όλα αυτά στο D&D και τους χαρακτήρες μας θεωρώ ότι είναι και συμβολισμοί για κάτι που θέλουμε να πούμε, αλλά ασυναίσθητα δηλαδή, χωρίς να προσπαθούμε. Αλλά αυτό το κομμάτι το ότι πώς φέρεσαι σε μια συνθήκη και πώς φέρεσαι σε μια άλλη για να ανταπεξέλθεις, δεν είναι πολύ πραγματικό. Δεν είναι μόνο κομμάτι του φάνταση, ας πούμε. Όχι. Πραγματικά είναι αυτό που λέγαμε και τότε στο session, ότι δείχνει πραγματικά αυτό στην πραγματική ζωή πώς στις δύσκολες στιγμές πώς ανταποκρίνεται ο κάθε χαρακτήρας και πώς το θάβει μέσα του ενδεχομένως για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε τέτοιες στιγμές. Και θυμήθηκα και το τραγούδι που μας είχε βάλει ο Νταντής στο podcast, το Ναι, Φάντασμα. το Το οποίο φάντασμα. τότε κατάλαβα γιατί το έβαλε και τέριαζε τόσο πολύ. Εντάξει, Ήταν πολύ ακριβώς αυτό. ταιριαστικό. Ναι. Και αυτό το theme με τον άλλον εαυτό ή τέλος πάντων με μια προσωπικότητα, με μια περσόνα που δεν είναι και ακριβώς ο πυρήνας μου, αλλά αναγκάζομαι να τη χρησιμοποιήσω, είναι νομίζω διάσκορπη στο πάρτι. Δηλαδή η Βαλέρια έχει το χασάπι, η Ελ έχει την ντίβα, την καμπαρετζού, δεν ξέρω πώς να το πω τώρα, την ντίβα. Η Πρίγια Ναι. έχει το ψυχρό του γιατρού το επιστήμον που λες ότι πρέπει να είμαι έτσι. Πρέπει να το κάνω αυτό. Και όταν σου είπε η Λόρελα είσαι δυνατότερη από μένα γιατί εγώ έφυγα, δεν μπορούσα να τον βλέπω να υποφέρει. Λες, μα πρέπει να το κάνω. Δηλαδή πρέπει Ναι. να βάλω μπροστά έναν εαυτό, δεν ξέρω αν ισχύει απόλυτα, αλλά σε κάποιο βαθμό έναν εαυτό απόλυτα ψυχρό, έναν εαυτό ο οποίος θα μετρήσει, θα δει αποτελέσματα, θα δει συνιστώσεις και συνισταμένες και θα βγάλει ένα συμπέρασμα επιστημονικό εκείνη την ώρα. Δεν είναι και αυτό μια περσόνα κάπως, μια μάσκα. Είναι. Και απλά θεωρώ ότι αυτή την περσόνα την έχει πιο συχνά έξω από ό,τι βγάζει τη συναισθηματική Πρίγια. Νομίζω ότι αυτή η περσόνα είναι που κυριαρχεί. Είναι και ο λόγος που ο Έτον όταν του βάλαμε το αίμα της Λόρελαϊ και ήταν πιο συναισθηματικός, η Πρίγια είχε κρατήσει μία απόσταση, ακριβώς γιατί δεν άντεχε να το δει αυτό. Αλλά έπρεπε όμως να το παρατηρήσει. Έπρεπε, ναι, για να δει τα αποτελέσματα σαν γιατρός, αλλά μέχρι εκεί. Άρα σαν Δεν να πήρε ξέρω. μια απόσταση από το γεγονός αυτό για να μην φοβούμενοι μήπως σπάσει αυτή η ψυχρή ας πούμε επιστήμον, αλλά ταυτόχρονα έμεινε εκεί γιατί ακριβώς είναι και επιστήμονας. Ακριβώς. Γιατί ξέρει κιόλας ότι θα χρειαστεί να το ξαναβάλει, να του χορηγήσει ξανά το ίδιο αίμα. Οπότε θα πρέπει να το Μμμ. ξαναδεί, ξανά και ξανά. Ναι. Μμ. Και πάμε τώρα σε αυτό. Έγινε μεγάλος καυγάς μετά και θα μπορούμε να το σχολιάσουμε και αυτό, αλλά εκείνη την ώρα η Πρίγια φάνηκε διστακτική με το να θέλει Μμμ. να Να βάλει. ξαναβάλει το αίμα. Και θέλω τώρα Ναι. να μου πεις αν μίλησε η επιστήμονας, αν ήταν, δεν ξέρω, μίλησέ μου λίγο για αυτή την απόφαση να είναι πιο διστακτική. Μμ. Τουλάχιστον θα σου πω πώς το σκέφτηκα εγώ σαν Κωνσταντίνα, ότι θα το σκεφτόταν η Πρίγια. Σκέφτομαι ότι, έχουμε το αίμα, ξέρουμε τι κάνει στον Έτον το αίμα. Δεν είχε κάποιο άλλο στοιχείο να προσθέσει μέσα σε αυτό το αίμα, ώστε να αλλάξει κάτι από τα αποτελέσματα. Μμμ, Οπότε σκέφτομαι καθαρά ψυχρά ότι γιατί να του το ξαναβάλει τώρα, τι παραπάνω θα καταλάβαινε μμμ. για την έρευνα. Για την Θα μου έρευνα, πεις ναι. ακριβώς για την έρευνα. Το σκέφτηκα καθαρά ψυχρά, ότι δεν θα είχε κανένα άλλο θετικό αποτέλεσμα για την έρευνα. Τώρα, Μμ. απ' την άλλη, ο Έτον ήθελε
το χορηγήσουμε ακριβώς για να μάθει περισσότερα πράγματα για τον εαυτό του, το οποίο αυτό η συναισθηματική Πρίγια το ακούει. Η Πρίγια γιατρός, που ήταν και η περσόνα που ήταν έξω εκείνη τη στιγμή, Ναι. δεν το συμμερίζεται. Γι' αυτό και ήταν διστακτική. Τουλάχιστον έτσι σκέφτομαι ότι έτσι την έπαιξα. Να σε ρωτήσω κάτι, Κωνσταντίνα. Μμμ. Παίζεις τέλεια την Πρίγια και είναι το αρπί σου καταπληκτικό, μου αρέσει πάρα πολύ και σε όλους, εντάξει. Κάθε φορά μας κάνεις και το θαυμάζουμε. Αλλά κάποιες φορές μπορεί να σε πληγώνει εσένα και ως Κωνσταντίνα η απόφαση που πρέπει να πάρεις ως Πρίγια. Όχι τώρα για τη συγκεκριμένη, δεν λέω ότι ήταν κάτι τόσο σοβαρό, αλλά σκέφτομαι, ρε παιδί μου, ότι μπορεί να ήθελες ως θεατής, ως Κωνσταντίνα, Ναι. κάτι άλλο. Σίγουρα μπορώ να σκεφτώ 2 στιγμές. Η μία είναι αυτή, που σαν Κωνσταντίνα θα ήθελα να είμαι εκεί, να βοηθήσω και να το προχωρήσω χωρίς να υπάρχει κανένας δισταγμός. Σίγουρα. Ναι. Η άλλη είναι Η άλλη κάτι που στιγμή μπορείς δεν να πεις. ναι. Η άλλη στιγμή δεν έχει να κάνει μόνο με τον Έτον, έχει να κάνει με το πιο μετά session. Ναι. Τότε που είδε το όραμα ότι όλοι στην ΟΑΣ, εκεί που βρισκόμασταν, στο χωριό αυτό, ότι θα πέθαιναν. Δεν θα πω Πολύ τι και σκληρό. πώς και γιατί, αλλά Γιατί από όσο ξέρουμε δεν ξέρεις. Ε, Σωστά. βεβαίως. Μάλιστα. Αλλά ναι, νομίζω, βέβαια, έχω κατασταλάξει ότι υπήρχε από τη φορά που το είπε και είδε το βάρος που μετέφερε στους υπόλοιπους, όταν τους έλεγε ότι θα γίνει αυτό, η Ναι. προσπάθειά τους να το διορθώσουνε, είχα αποφασίσει ότι δεν θα το έλεγε ξανά, ό,τι και να έβλεπε. Ακριβώς γιατί θα υπήρχαν μεγαλύτερες συνέπειες, τουλάχιστον έτσι το έχει στο μυαλό της. Αλλά δεν πάβει να είναι ένα βάρος. Και για την Κωνσταντίνα και για την Πρίγια, θεωρώ. Γιατί μιλάμε Όρεσε. για ένα χωριό, μιλάμε για πολλές ψυχές και μία να ήτανε, πάλι το ίδιο βάρος θα είχε. Ολόκληρη πόλη είναι. Ναι. Και κάτι θα γίνει και θα πεθάνουν προφανώς όλοι αυτοί, ή έχει γίνει ήδη στον χρόνο που είμαστε. Και εσύ το ξέρεις ως Πρίγια ότι θα γίνει Ναι. και αυτή τη στιγμή πορεύεσαι με τη γνώση Ότι ότι το άφησα να γίνει. το άφησες να γίνει ότι γνωρίζεις. Ξέρεις, κάποιες φορές αυτές τις ιστορίες με τους χαρακτήρες που έχουν οράματα, αμαντικές ιδιότητες κτλ. Υπάρχει ένα theme, δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει και εσύ, από σειρές, από βιβλία και τέτοια, που σου λέει ότι ο ρόλος σου εδώ δεν είναι απαραίτητα να το αλλάξεις αυτό, αλλά να μάθεις από αυτό που βλέπεις και κάπως να οριμάσεις. Δεν ξέρω αν στα δικά σου οράματα, γιατί δεν ξέρω για το Patreon σου πράγματα, αν είναι κάτι τέτοιο, αλλά υπάρχει περίπτωση μέσα από τα οράματα αυτά που απλά βλέπεις να συμβαίνουν και δεν μπορείς να κάνεις κάτι, να μαθαίνεις, κάπως να οριμάζει η Πρίγια, ο χαρακτήρας. Να οριμάζει σίγουρα. Τώρα να μαθαίνει, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί, γιατί δεν είναι κάτι που τα οράματα αυτά δεν της τα δίνει το Patreon, όσο το δαχτυλίδι που έχει. Νόμιζα ότι είναι το ίδιο πράγμα. Οκ. Ναι, όχι ακριβώς. Ναι. Ναι, δεν έχουν μεν κάποια σχέση, αλλά δεν είναι είναι από το δαχτυλίδι καθαρά αυτή η δύναμη. Οπότε Ναι. δεν είναι ότι μαθαίνει κάτι, δεν μπορεί να μάθει κάτι δηλαδή παραπάνω, πέρα από το ότι θα πεθάνουν. Ναι. Ναι. Οπότε λοιπόν χορηγείς το αίμα της Λόρελαϊ και ξεκινάει αυτή η διαδικασία συνομιλίας με τον άλλον Έτον, που φάνηκε όχι ότι λύθηκε το ζήτημα, δεν λύθηκε, αλλά εμένα μου άρεσε που έγινε μια πρώτη επαφή. Ακόμα και αν ήταν δύσκολη, ακόμα και αν
ο άλλος Έτον ζούσε στην παράνοιά του και έπρεπε κάποιος να του πει «ζει στην παράνοιά σου». Απλά να το ξέρεις, όχι ότι δεν το ξέρεις, αλλά πρέπει να το ακούσεις. Θεωρώ ότι έπρεπε να γίνει αυτό το βήμα και μου αρέσει γιατί ο ίδιος ο Έτον το πρότεινε Μμ. να το κάνουμε. Όχι για να Και λυθεί γρήγορα, αλλά ξέρεις, για να ξεκινήσει αυτός ο διάβλος επικοινωνίας, αυτή η ιστορία. Κάπως έπρεπε να γίνει το μμ. πρώτο βήμα. Και είναι και ο μόνος λόγος που συμφώνησε η Υπουργέ, επειδή το ζήτησε ο Έτον και είχε πει ότι, έχω πει και εγώ τέλος πάντων, ότι άμα τη ζητήσει κάτι για προσωπικό του σκοπό, προσωπικό του όφελος, θα το κάνει. Τον αντιμετωπίζει σαν άνθρωπο. Ναι. Επίσης θεωρώ ότι έμαθε και κάτι που δεν ήξερε μέχρι τώρα, που είναι ότι ο άλλος του εαυτός, η άλλη του περσόνα αρχίζει και απομακρύνεται, Μμμ. που είναι κάτι που έπρεπε να το ξέρει, γιατί δεν Ναι. ξέρω τι συνέπειες θα έχει αυτό πιο μετά. Πω, ναι. Τη στιγμή αυτή που το μάθαμε αυτό το πράγμα, λέω όχι ρε γαμώτο, έπρεπε κάπως να το βοηθήσουμε πιο γρήγορα. Ναι. Τέλος Αλλά πάντων, εντάξει, δεν ξέρω. Ελπίζω να το βρούμε κι αυτό μέσα σε όλα. ναι, ένα από τα αρνητικά αυτής της κίνησης είναι αυτό που έγινε με την ΕΛ. Το Γιατί στην οποίο, προσπάθειά της να επικοινωνήσει με τον άλλο εαυτό του Έτον, ακούμπησε την πόρτα και όπως μας περιέγραψε ο Φάνης, το ροτ φάνηκε να απλώνεται στο χέρι της. λες να έχει το ροτ ή λες να είναι οτιδήποτε, κάτι άλλο τυχαίο, το ότι έφτιασε αίμα ή οτιδήποτε. Πιστεύεις ότι είναι κάποιο trolling του Φάνη και μπορεί να είναι κάτι άλλο που περνάει η Έλα αυτή τη στιγμή και εμείς απλά επειδή έχουν γίνει αυτά τα πράγματα, το μυαλό μας πήγε κατευθείαν εκεί, γιατί το έστησε και έτσι ο Φάνης, Ναι. ή έχει το ροτ και όντως κολλάει μέσω μυαλού, ας πούμε. Ναι. Σίγουρα θα μπορούσε να είναι κάτι που έχει σκεφτεί ο Φάνης για να μας κάνει να πιστέψουμε ότι είναι το ροτ και μπορεί απλά να είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιήσει μεγαλύτερο μέρος της δύναμης, για παράδειγμα η Ελ, για να μπει πιο βαθιά μες στο μυαλό του Έτον. Οπότε Μπράβο. χρησιμοποίησε πολύ δύναμη και εξουθενώθηκε, ας πούμε. Ένα Μμμ. πολύ ωραίο σενάριο. Ναι. Αλλά σαν πρίγια θεωρώ θα σκεφτόμουν ότι ακριβώς επειδή δεν ξέρει με ποιον τρόπο μεταδίδεται η αρρώστια, ξέρει σίγουρα ότι δεν είναι airborne, δεν μεταφέρεται με τον αέρα, ούτε με το σάλιο, με οτιδήποτε. Οπότε θα ήταν μια λογική σκέψη ότι μπορεί να μεταφέρεται έτσι. Ναι. Θα ήταν και Πολύ ένα πολύ καλό στοιχείο για εμάς, για την έρευνα τουλάχιστον. Οπότε απίστευτο μου η φαίνεται. απάντησή μου είναι θεωρώ ότι είναι το ροτ. Όχι ρε γαμώτο. Οπότε Μακάρι θα να μην είναι. δούμε και τα πρώτα συμπτώματα. Ελπίζω να μην τα δούμε, αλλά αν τα δούμε θα δούμε και τα πρώτα συμπτώματα του ροτ, που ξέρεις εσύ ποια είναι. Ε, δεν τα ξέρω. Τα έχω καταλάβει από αυτά που έχουμε δει μέσα στην ιστορία, ότι είναι πυρετό, κόπωση, μετά αρχίζει να φαίνεται στο δέρμα, αυτά. Απλά Αυτά διαφέρει είναι. από άνθρωπο σε άνθρωπο, από πλάσμα σε πλάσμα, στο πόσο γρήγορα μεταδίδεται αυτό. Μμμ. Αυτά ξέρω. Απίστευτο. Ελπίζω να πάνε καλά. Ναι. Και στηριζόμαστε στην Πρίγια για αυτή τη θεραπεία. Δεν Ελπίζω μπορώ. όχι. Θα βγάσουμε μετά και από τα Όλοι. δύο χέρια αίμα. Όλοι μας. Θεωρώ ότι αν βρούμε ποτέ το cure για την αρρώστια, δεν θα είναι τη σπρίγια κομμάτι αυτό, είναι ολονών. Εντάξει, θα είναι της Πρίγια κομμάτι, αλλά οκ, όλοι πάμε να βοηθήσουμε όλους, οπότε ναι, με αυτή την έννοια, Αυτό. εντάξει, ναι. Πω. Και φτάσαμε στην πόλη, Ναι. όπου είναι μια εντελώς διαφορετική φιλοσοφία εκεί, και γίνεται και έγινε και ο καυγάς πριν με τη Βαλέρια και την Ελ.
Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω πολύ όρεξη να το σχολιάσουμε αυτό, Θα αλλά άμα θέλεις συμφωνήσω. το συζητάμε. Δεν είναι από τα αγαπημένα μου κομμάτια γενικά, το conflict. Ναι. Βέβαια ήταν σημαντικό να το πούμε και αυτό. Εντάξει, ήταν σημαντικό και για τη Βαλέρια να πει αυτά που ένιωθε Μμμ. και με Και η Έλα εντυπωσίασε αντίστοιχα. και η Elle αντίστοιχα, ναι, να δείξει και εκείνη ότι και αυτή ήταν, ρε παιδί μου, έκανε λάθος, ήταν παρορμητικό αυτό που είπε, δεν χρειαζόταν να το πει έτσι, δεν χρειαζόταν να το πει καθόλου. Και μετά αυτό έκανε escalate και τέλος πάντων στην πόλη χωριστήκαμε Ναι. λίγο. Σε μια Ε, πόλη που η μαγεία χρησιμοποιείται με φιδωλά και με Χρησιμοποιείται προσοχή. φιδωλά, ναι, γιατί υπάρχει σαν φιλοσοφία ότι η μαγεία, ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι ανεξάντλητο, σύμφωνα με τους ανθρώπους εκεί, αλλά ότι όλοι μοιραζόμαστε, ξέρω εγώ, όλοι αντλούμε από τη μαγεία και οι άνθρωποι εκεί τη χρησιμοποιούσαν, ας πούμε, μόνο σε περίπτωση ανάγκης, ας πούμε. Μμμ. Ναι. Και το είδαμε αυτό και στον τρόπο που θεράπευαν. Εκεί ρε, εσύ πίστεψες, σκέφτηκες ότι μπορεί να υπάρχει κάτι που μπορεί να σε βοηθήσουν αυτοί οι άνθρωποι με το reset σου. Το σκεφτόμουν μετά αυτό. Ε, όχι ότι προλάβαμε να το Εννοείται, εννοείται. Σκάνε χίλια πράγματα και που μπορεί να είναι πολύ ωραία leads ρε γαμώτο, αλλά ναι, πόσο να παίξουμε, πρέπει να ακριβώς. παίζουμε ώρες. Αλλά ναι, θεωρώ ότι όταν πήγαμε για να βγάλουμε με την Έλτα μαγικά αντικείμενα από πάνω μας, τα καταραμένα αντικείμενα, Ναι. θεωρώ η συζήτηση που είχαμε με την Ιέρια ότι βοήθησε πάρα πολύ στο να μάθουμε λιγάκι το ότι κάνοντας μαγεία πρέπει να υπάρχει κάπως αυτή η ισορροπία μεταξύ φύσης και μαγείας, το οποίο δεν το είχα σκεφτεί μέχρι τότε, ότι ακόμα και το ritual να κάνεις, ότι χάνεται κάπως η ισορροπία και πρέπει κάπως να το ξαναεπιστρέψεις πίσω στη φύση. Κάπως έτσι το έχω στο μυαλό μου. Μμ. Θεωρώ σίγουρα ότι άμα μιλούσε παραπάνω μαζί τους, θα μάθαινε παραπάνω πράγματα. Ναι. Και για τον τρόπο που έχουν εκείνη τη θεραπεία μου φάνηκε, μου θύμισε λίγο το πράσινο μήλι. Ξέρεις που έπαιρνε, δεν ξέρω, Μμμ. την έχεις δει την ταινία. Εννοείται. Και το βιβλίο και την ταινία. Το βιβλίο δεν το έχω διαβάσει τώρα που το λες, ντράπηκα λίγο. Αλλά από την ταινία θυμάμαι ότι ξέρεις, το έπαιρνε μέσα του το κακό που είχε ο άλλος, την κακουχία και έβγαζε αυτά τα αμυγάκια, ας πούμε, υπέφερε από αυτό που είχε τραβήξει. Μμμ. Έτσι ακριβώς το έχω και εγώ στο μυαλό μου αυτό που έκανε, ότι το πήρε πάνω της και μετά το έβγαλε, το μετέφερε, το Ναι, απέβαλε. ναι, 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 ναι. Πολύ σημαντικό αυτό σαν κόνσεπτ για τον κόσμο. Αν και εγώ είμαι πολύ υπέρ του να υπάρχει μαγεία παντού. Δεν θέλω να σκέφτομαι ότι καταστρέφω, ας πούμε, την παίρνω από την πηγή και και κάνω ό,τι θέλω. Αν και η Lorelai πάντα είναι φίδωλη με τη μαγεία της, γιατί κρατάει πάντοτε ε, spells για να μπορεί να ξεφύγει αν χρειαστεί. Αλλά σαν concept λίγο, ξέρεις, με περιορίζει εμένα. Δεν θέλω να σκέφτομαι ότι τραβάω, ας πούμε, επειδή έκανα ένα mage armor και δεν έγινε μάχη, ξέρω εγώ. Ναι. Ναι. Η πόλη, λοιπόν, είναι μια πόλη η οποία έχει αρκετά martial πρόσωπα με μάχες, με έτσι λίγο πιο στρατιωτικά, πιο γεροδεμένα άτομα, orcs, που μπορεί να χρησιμοποιούν και μαγεία, αλλά είναι και σωματικά, ας πούμε, πολύ δυνατά και πίνουν και πολύ δυνατά ποτά, όπως είδες. Από ό,τι φάνηκε, ναι. Από ό,τι φάνηκε. Πώς σου φάνηκε που λιποθύμησες με την πύρα? Χάρηκα που δεν πήγα εγώ το στοίχημα, αρχικά, Ναι, ναι. με τον άλλον. Αλλά ναι, ήτανε κάτι που δεν έχει ξανακάνει σίγουρα και δεν το περίμενε. Ήταν μια χαλαρή στιγμή της Πρίγια. Αυτή ή σκεφτόταν τη Βαλέρια εκεί. Γιατί είχε γίνει μόλις ο τσακωμός, είχε φύγει η Βαλέρια να πάει να πλακωθεί. Ίσως ήταν ένας από τους λόγους που ήπιε, γιατί ήθελε λιγάκι να ο ένας λόγος που ήπιε νομίζω ήταν για να προσαρμοστεί κάπως στα δεδομένα της πόλης, γιατί καταλαβαίνει ότι είναι πολύ διαφορετική.
Και ο άλλος λόγος, ναι, ήταν η Βαλέρια και ήθελε λίγο να ξεχαστεί και από αυτό, από αυτό που Μμ. είχε γίνει. Τώρα που λέω για τη Βαλέρια, θέλω να, επειδή είναι ας πούμε το couple που υπάρχει officially κάπως στο πάρτι, ε, αν μπορώ να το πω έτσι, δεν ξέρω, ξέρεις τι θέλω, θέλω να δω μια φορά την Πρίγια να πιάσει πρώτη τη Βαλέρια για κάτι πιο ερωτικό, μια συζήτηση που... Γιατί έχουμε δει τη Βαλέρια να ακολουθεί την Πρίγια συνήθως. Βέβαια, στη συζήτηση που έγινε πριν αρκετά session, είχε πάει η Πρίγια να βρει τη Βαλέρια που έκλαιγε εκεί μόνη της. Ναι. Αλλά σκέφτομαι ότι τις περισσότερες φορές η Βαλέρια είναι αυτή που δείχνει έτσι πιο έντονα το ότι είμαι εδώ ρε παιδί μου για σένα, θα κάνω τα πάντα. Σε σημείο να εξαναγκαστεί να έρθει και μαζί μας και να μην χωριστεί το πάρτι στη συνέχεια του Μμμ. session. Ναι, αν θα έκανε η Πρίγια την πρώτη κίνηση σε κάτι Ναι, τέτοιο. ναι, Νομίζω, τουλάχιστον πώς την έχω στο μυαλό μου, ότι δεν θα την έκανε, ε, γιατί πάντα κρατάει στο πίσω μέρος του μυαλού της ότι πρέπει να κρατάει μία απόσταση, να μμ, είναι λίγο πιο ψυχρή, γιατί ο πρώτος στόχος της είναι άλλος και δεν θέλει να παρεκκλίνει από αυτό. ναι. Δεν έχουν πάει εκδρομούλα περιπέτεια να ζήσουν τον έρωτά τους. Αυτό σκέφτομαι. Ναι. Και γι' Τη αυτό είναι στοιχίζει πιο... όμως. Ναι, σίγουρα. Θεωρώ ότι καλά και στη Βαλέρη. Η Βαλέρη έχει γίνει κουρέλι ρε παιδί μου, θεωρώ από αυτό το κομμάτι. Πιστεύω ότι απλά θέλει να πει, να της πει πριν για μια καλή κουβέντα, να της δείξει την αγάπη της, ας πούμε. Πιστεύω ότι αυτό χρειάζεται και μετά θα ηρεμήσει, θα είναι happy. Τώρα τα βρήκε και με το Ναι. ρέξα, μια χαρά. Ναι, Ε, απλά η Πρίγια δεν ξέρει πώς να το δείξει αυτό. Δεν ναι, ξέρει κιόλας. ναι, Δεν είναι μόνο ότι κρατάει και απόσταση, είναι ότι δεν ξέρει πρακτικά πώς να το κάνει. ναι, Δεν ναι, έχει αγαπήσει άλλο άνθρωπο έτσι, οπότε και αυτόν τον άνθρωπο τον είχε μακριά τόσα χρόνια, οπότε δεν ξέρει πώς να συμπεριφερθεί. ναι. Προσάρμοστη Όπου, τελείως. Ναι. ρε εσύ, απίστευτο. Θέλω πολύ να το δω πώς θα εξελιχθεί αυτό το romance. Γιατί υπήρχε κιόλας, δηλαδή υπήρχε από πολύ νωρίς και μου άρεσε πολύ που ε, και μοιραστήκατε έτσι και μια πιο έντονη ερωτική στιγμή. Πού ήτανε τώρα αυτό? Στην προηγούμενη πόλη, στη Μάραμα νομίζω. Ναι. Μμμ. Και χαλάρωσε και εκεί η Πρίγια πάλι. Ναι. Μπράβο. Αυτό είναι το κακό με τη Βαλέρια, ότι την κάνει να ρίχνει τις άμυνές της. Μετά Πω, πω. βέβαια κάποιες φορές το μετανιώνει. Αυτό δεν το μετάνιωσε σίγουρα. Αλλά ναι, έχει τη μαγική δύναμη η Βαλέρια να την αφοπλίζει και να της ρίχνει οποιαδήποτε πανοπλία έχει, οποιοδήποτε τοίχο έχει χτίσει η Πρίγια. Ε, like you do when you're in love. Εντάξει. Ναι. Εν τω μεταξύ, η Ελ εκείνη την ώρα, λοιπόν, όσο η Βαλέρια πλακωνόταν και μετά έφυγε για να πάρει τα πράγματά της, η Ελ ήταν απομονωμένη και έκανε το τρανς αυτό, στο οποίο έβλεπε τα οράματα, τα οποία κατέληξαν, αν θυμάμαι καλά, και εκεί ήταν που είχε τελειώσει και το session, ότι είχε βγάλει αίμα και τα λοιπά. Και η Μμμ. Λόρελαϊ με τον Έτον περιφέρονταν, ας πούμε, έκαναν κάποια interaction εκεί και με τον κόσμο αλλά και μεταξύ τους και κάποια συζήτηση. Και είχα πει και στον Νταντί και την προηγούμενη φορά, γιατί νομίζω ότι αυτοί οι δύο χαρακτήρες έρχονται πιο κοντά σιγά σιγά και λόγω του ότι πρακτικά ήταν εκεί, ας πούμε, όταν θυμήθηκε η Λόρελάι, μίλησαν λίγο περισσότερο και μ' αρέσει γιατί ήθελα να δείξω και ότι αυτή η κοπέλα, ρε παιδί μου, την ενδιαφέρει να είναι στον κόσμο και να δοκιμάζει νέα πράγματα, όπως αυτή τη βλακεία να κλείσει ένα δωμάτιο που λέει ο λόγος, μια σκηνή, Ναι. που δεν το έχει ξανακάνει. Ακόμα και αν είναι μια βλακεία, όπως κάτι πάνω απλό, ας πούμε. Ναι. Και έχει φτιάξει και ο Νταντής έτσι το χαρακτήρα που
βοηθάει πάρα πολύ τους χαρακτήρες να του μιλάνε και ξέρεις, να φτιάχνουν μια σχέση με το χαρακτήρα, με τον Έτον. Που είναι πάρα πολύ ωραίο. Ξέρεις, γιατί είναι αυτό ότι δεν έχει συναισθήματα, οπότε μπορείς να κάνεις μια πολύ, πολύ ωραία συζήτηση μαζί του. Δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Ναι, ναι, όχι, το καταλαβαίνω απόλυτα. Γιατί ξέρεις, της είπε απλά, ξέρεις, να ξέρεις την επόμενη φορά πρώτα ρωτάς την τιμή και μετά δίνεις τα χρήματα, ξέρω. Δηλαδή, της Αυτό. απάντησε εντελώς λογικά. Ναι. Ξέρεις, δεν υπήρχε κάποιο φίλτρο ούτε ηρωνίας, ούτε... Δηλαδή, δεν ξέρουμε πώς θα ήταν κανονικά, ας πούμε, αν είχε τα συναισθήματά του. Αλλά με Μμ. αυτόν τον τρόπο, ξέρεις, νιώθει και η άλλη ότι είναι safe. Okay, της έκανε απλά μια καλή κριτική, ας πούμε, το πώς να πας παρακάτω. Αυτό. Και δεν θα κρίνει ποτέ. Θα είναι εκεί και θα σου μιλήσει λογικά ακριβώς, θα σου απαντήσει με λογική. Το οποίο είναι Μμ. πολύ ωραίο. Να Επίσης μου άρεσε ρωτήσω πάρα το... πολύ. Ναι, Για για πες. πες. Όχι, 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 πες. θα έλεγα για την Έλλη, οπότε θα άλλαζα θέμα. Όχι, Πες μου, να πες μου μου. πεις, να μου πεις για την Ελ, θα επανέλθουμε. Ήθελα να πω για το όραμα, ότι μου Μπράβο, άρεσε ναι, πάρα πολύ. Τώρα, πώς το έφτιαξα εγώ στο μυαλό μου, έτσι όπως ναι, το περιέγραφε. Μου άρεσε γιατί έδειχνε ουσιαστικά, αν κατάλαβα καλά, την πρώτη της φορά που τραγούδισε και είδε τη δύναμή της. Τι πραγματικά κάνει η δύναμή της. ναι. Και μου άρεσε που έδειχνε ότι της άρεσε της άρεσε η δύναμή της. Είναι σαν να έκανε embrace όλο αυτό που είχε μέσα στο μαγαζί. Μμμ. Ήταν πολύ ωραία Αυτό. σκηνή και Ναι. σε αυτό θέλω να πω ότι σκεφτόμουν μετά και σαν θεατής, ας πούμε, αν έβλεπα τη σειρά θα σκεφτόμουν ότι της ήρθε στο μυαλό αυτό το όραμα ακριβώς επειδή είχαν αυτό το καυγά με τη Βαλέρια και Μμμ. ότι θυμήθηκε γιατί ρε παιδί μου ουσιαστικά αν μπορείς να πεις ότι κάνει κάτι η Ελ, είναι charm. Είναι, δηλαδή, σε επηρεάζει, σε μαγεύει. Είναι γραμμένος έτσι ο χαρακτήρας. Οπότε, με το να το βγάλει τόσο έντονα στο προσκήνιο η Βαλέρια, αυτό το πράγμα και μέσα αυτό το καυγά, θεωρώ ότι είναι σαν να επανεξετάζεις λίγο αυτή την οπτική. Γιατί θεωρώ ότι και τα elves αποκτούν τόσο μεγάλη σοφία, γιατί βλέπουν ξανά και ξανά τις ζωές τους και τις παλιότερες ζωές, νομίζω, και τέτοια. Και είναι σαν να ήθελε να το ξαναδεί είτε για να σιγουρέψει τον εαυτό της ότι αυτή είναι η δύναμή μου, ναι, εγώ αυτή είμαι, αλλά ταυτόχρονα και να επανεξετάσει το τι μπορεί να κάνει αυτή η δύναμη, Μμμ. Ναι. τι επιπτώσεις μπορεί να φέρει. Αυτό. Γιατί είναι, εντάξει, κακά τα ψέματα, η δύναμή της έχει, αν τη χρησιμοποιήσεις στο έπακρο, έχει και μία πολύ σκοτεινή πλευρά. Βέβαια. Οπότε, ναι, το να τη βλέπεις να το σκέφτεται έτσι για να αναθεωρεί για τη δύναμή της είναι ήταν μια πολύ ωραία σκηνή. Ναι. Θεωρώ όλα αυτά τα enchantment, το School of Magic, το enchantment που έχει να κάνει με το μυαλό προφανώς και με την επιρροή, είναι από τα πιο εύκολα schools στο να τα κάνεις evil, ρε παιδί μου, Μμμ. ναι, για τέτοιους σκοπούς. Να κάνεις manipulate τον άλλο. Τώρα μετά στο 5ο επίπεδο υπάρχει το dominate person, νομίζω, που μπορείς να τον πετάξεις να του πεις πήδα, ξέρω εγώ, πήδα από το μπαλκόνι. Γιατί Α, μέχρι στιγμής δεν μπορείς να του κάνεις κακό του άλλου με το να τον κάνεις charm. ναι. Κατάλαβες, απλά Βέβαια είναι φίλος σου. του κάνεις κακό γιατί του χάνει τη βούλησή του. Εντάξει, ναι, Και ναι. ναι, ναι, ναι. Και μου άρεσε και η ιστορία της Βαλέρια που εξηγούσε πώς την είχε επηρεάσει στο παρελθόν ένας μάγος που μπορούσε να κάνει ακριβώς manipulate το μυαλό της, και ταιριάζει τόσο πολύ με το γιατί είναι τόσο κατά μιας τέτοιας Βέβαια. μαγείας. Βέβαια, βέβαια. Και δικαιολογεί και το ρε παιδί μου πόσα σημάδια σου έχει αφήσει Μμ. κάτι το οποίο και εσύ δεν το έχεις, οπότε δεν το θεωρείς και ένα τίμιο όπλο. Δεν είναι ένα Μμ. όπλο που μπορείς να το πιάσεις στο χέρι σου και να πεις το χρησιμοποιώ κι εγώ. Και δεύτερον, κάτι Ακριβώς. το οποίο δεν μπορεί να κάνει ποτέ ένα όπλο. Ένα όπλο δεν μπορεί να το κάνει ποτέ αυτό. Μμ.
Και έχει Αλλά δει η μαγεία την κακή μπορεί. πλευρά αυτής της μαγείας, οπότε θέλω να πιστεύω ότι στο μέλλον θα δει την καλή πλευρά όλοι οι χαρακτήρες, γιατί ούτε η Πρίγια δεν θεωρώ ότι είναι ok με το να χρησιμοποιήσεις με κακό τρόπο αυτή τη μαγεία. Οπότε θέλω να πιστεύω ότι μπορούμε να δούμε και την καλή πλευρά, την καλή χρήση αυτής της μαγείας. Αν υπάρχει, θα το δούμε με την Ελ. Ναι. Κοίτα, το έχουμε δει ίσως όταν κάνει, αν και δεν είναι charm effect, όταν κάνει π.χ. command, που είναι enchantment spell, αλλά δεν είναι charm, και που κάνει, ξέρω εγώ, command στον εχθρό να σταματήσει π.χ. να μην κάνει τίποτα. Το να τον επηρεάσεις κάποιον εκεί μέσα στη μάχη για να πάρεις το πλεονέκτημα, είναι κάτι θετικό, ας πούμε. Δηλαδή κάτι μικροχρήσεις τέτοιες έχουμε δει Ναι. μέχρι στιγμής. Γιατί και η Ελ δεν κάνει αριστερά και δεξιά charms. Το Μμ. λέμε ότι αυτή είναι, γιατί όντως είναι μια charming diva, Μμ. αλλά Είναι από δεν μόνη το της. κάνει. Ναι, δεν το κάνει actively. Δεν Ναι. θυμάμαι ποια είναι η τελευταία φορά που έκανε charm σε κάποιον. Ναι, νομίζω ήταν η Νεξίρα, πώς λεγόταν από το... Στην αρένα, δηλαδή. Ναι, στην αρένα. Ναι, Νομίζω τότε, ναι. ναι. Φυσικά, άπαξ και την πάθεις μια φορά, φυσάς και το γιαούρτι. Άμα καείς μια φορά, φυσάς και το γιαούρτι. Οπότε η Βαλέρια δεν έχει Ακριβώς. την πολυτέλεια να ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Σου λέει, Μμ. δεν θέλω να το ξαναδώ ποτέ αυτό το πράγμα. Και είναι λογικό, Ναι, είναι μεγάλο τραύμα αυτό. ακριβώς. Και μετά η Λόρελαϊ βλέπει ένα όραμα στην πετροθεραπεία, όπως το έλεγα, Ναι. το οποίο δεν ήμουν καθόλου προετοιμασμένος γι' αυτό. Εγώ ήθελα απλά να ζήσει άλλη μια σκηνή simple life ηρεμίας. Και έγινε κάτι ακόμα πιο έντονο, όπου είδα αυτό το παλάτι που δεν καταλάβαινα. Ξέρεις, στην αρχή μέχρι να καταλάβω ότι ήταν το παλάτι μου, το είπε Φάνης νομίζω, δεν το κατάλαβα καν. Ναι. Και ότι έβλεπα από ψηλά σαν να ήμουν, ας πούμε, το αστέρι και έκανα zoom από εδώ και από εκεί και τους έβλεπα. Και είχαμε και τις θεωρίες μας για το τι μπορεί να είναι αυτή η οντότητα που ουσιαστικά ρούφηξε το παλάτι αυτό και το εξαφάνισε. Και Ναι. τώρα είδαμε ότι έμοιαζε, εμένα μου είπε ο Φάνης στο τελευταίο session ότι μου θύμιζε το πρόσωπο του ιερέα, κάτι σαν να άλλαξε, σαν να είδα κάτι άλλο και μου θύμιζε αυτή την οντότητα που ρούφηξε το παλάτι. Ναι. Και όλες οι θεωρίες μου βγήκαν πέρα έξω από το παράθυρο. Ακριβώς. Εγώ στην αρχή όταν το περιέγραφε δεν είχα καταλάβει, νόμιζα ότι ήταν ανάμνηση από το παρελθόν, ξέρεις, από τα χρόνια που δεν θυμόταν η Λόρελαϊ. Ναι, θα μπορούσε Και βέβαια. ναι, αλλά από ό,τι αποδείχτηκε ήταν στο τώρα και ήταν... γιατί είδε τον ιερέα και τη μονή στο τώρα. Αυτό κατάλαβα τουλάχιστον. Ναι. Απίστευτο. Ε, Νομίζω και αρχίζει τώρα που έχει μάθει κάποια πράγματα, αρχίζουν και ξεκλειδώνουν κάποια πράγματα της δύναμής της και θα δούμε νομίζω κι άλλα. δεν ξέρω αν θα δούμε κι άλλα, γιατί από ό,τι έχω καταλάβει, Ναι. καλά, μπορεί να δούμε κάποια στοιχεία, αλλά για να γίνει αυτό που ήταν, θεωρητικά θα έπρεπε να καεί από ό,τι είδαμε στο όραμα. Γιατί στο όραμα το δεύτερο, καθώς έπεφτε, έβλεπε ότι κάτω από τη σάρκα της, ας πούμε, αφού καεί, ήταν το άγαλμα από χρυσάφι, ας πούμε, και είχε φτερά και είχε... Δηλαδή, είναι σαν να πρέπει να περάσεις από το κάψιμο από τη φωτιά για να πας εκεί. Δηλαδή, αλλά να τελειώσει αυτή η ζωή σου όπως την ξέρεις και να γίνεις πάλι ο άγγελος που ήσουν, ας πούμε. Ναι. Θέλω να πιστεύω ότι είναι μεταφορικό και θα το βρούμε με έναν άλλο τρόπο. Αλλά ναι. Λοιπόν, και μετά κάνουμε μια σύσκεψη γιατί έρχονται και σε βρίσκουν, ας μην πάω στη σύσκεψη, έρχονται και σε βρίσκουν οι δύο, ένας νεαρός που σου λέει για τον πατέρα του που είναι άρρωστος και εκεί μαθαίνουμε και για τον πρώην δήμαρχο Ναι. και τη θεραπεία. Για πες μου λίγο, τι σκεφτόσουν εκεί όσο γινόταν αυτά. Είχαμε καιρό έτσι να δούμε. Βασικά δεν είχαμε ξαναδεί κανέναν άρρωστο.
Όχι, Από το ροζ. όχι, όχι, κανένα. Τουλάχιστον, ναι, δεν είχαμε συναντήσει κανέναν. Για Οπότε πες. κι εγώ ξαφνιάστηκα κι εγώ Ναι. και νομίζω τα έκανα και όλα λάθος. Αλλά ναι, δεν ήξερα ποιο είναι το επόμενο βήμα. Το ότι άφησε το φιαλίδιο ήταν ένα τεράστιο λάθος. Το σκέφτηκα μετά. Αλλά πραγματικά δεν ήξερα τι να κάνω, γιατί είχαμε ένα μέρος, ένα στόχο, το που έπρεπε να πάμε. Οπότε ήρθε αυτό και μου γκρέμισε τα πάντα. Έλεγα δηλαδή τώρα πρέπει να πάει εκεί, πρέπει να πάει μαζί τους για να βρει και τον παλιό δήμαρχο. Αλλά είναι και αυτό Μμμ. σωστό, μήπως είναι Ναι. παγίδα. Οπότε Όπο. ναι, μόνο διλήμματα. Ναι, διλήμματα, Ε, διλήμματα. Πάντως όποια απόφαση και αν πάρουμε και αν παίρνουμε, θεωρώ ότι, ρε παιδί μου, είναι η σωστή. Γιατί δεν θα ξέραμε ακριβώς τι θα γινόταν αν πηγαίναμε αλλού. Είναι η σωστή ναι, απόφαση. Τώρα, εντάξει, πέρα από τεράστια λάθη που είναι εκεί και φαίνονται οι συνέπειες εύκολα, τώρα δεν ξέρεις τώρα πού θα μπορούσε να οδηγήσει αυτό. Θα μπορούσε να είναι κάτι πολύ καλό να επιστρέψουμε πίσω και υπάρχει ακόμα σαν πιθανότητα. ναι, γιατί μπορεί όντως να έχει ένα επιπλέον στοιχείο το οποίο δεν έχουμε αυτή τη στιγμή για την έρευνα. Ε, αλλά ναι, δεν παύω να πιστεύω στο πίσω μέρος του μυαλού μου, η Πρίγια τουλάχιστον, ότι είναι και παγίδα όλο αυτό. Με καίει πολύ αυτό το πράγμα που σου έχει πάρει την έρευνα και είναι σαν να θέλει να δεν ξέρω τι. Πάντως θέλω να δω την Πρίγια αντιμέτωπη με τον πρώην δήμαρχο. Δηλαδή είναι η μάχη που θέλω Νομ- να δω. Η μάχη Νομίζω που δεν θα μπορεί το να... αποφύγουμε. Ναι, Και να μην πάμε δηλαδή εκεί, θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα συναντηθούν οι δρόμοι μας. ναι, Είναι ναι, της ναι. μοίρας μας. Αυτό. Καλή, καλή. Τέλεια. Και μετά κάνουμε λοιπόν τη σύσκεψη και με την ΕΛ και αποφασίζουμε. Πάμε να βρούμε τη Βαλέρια, η οποία δεν ξέρουμε που είναι, Ναι, αλλά υποθέτουμε και σωστά υποθέσαμε ότι θα πάει να βρει τα πράγματά της, είχαμε το χάρτη, οπότε ακολουθήσαμε αυτό. Πώς σου φάνηκε το ότι την ακολουθήσαμε πρώτον για να τη βρούμε και δεύτερον το ότι η συζήτησή μας μετά που ήρθαμε σε ένα συμβιβασμό, τα ψιλοβρήκε και η Βαλέρια με την ΕΛ, τα ψιλοβρήκε τέλος πάντων μιλήσανε, παραδέχτηκε και η ΕΛ το λάθος της ας πούμε. ναι. Εντάξει, θεωρώ ότι δεν θα μπορούσαν να φύγουν χωρίς τη Βαλέρια. Ενώ Μμμ. το επόμενο βήμα θα ήταν να πάμε να τη βρούμε, εφόσον είχαμε και την πίεση από τον άνθρωπο που είχε την αρρώστια, οπότε πρέπει να δούμε και με αυτό τι θα κάνουμε. Ε, η Πρίγια τη χρειάζεται τη Βαλέρια. Δεν θα μπορούσε να φύγει χωρίς αυτήν, οπότε ήταν μονόδρομος το να πάμε να τη βρούμε. Μμ. Και- Τώρα εντάξει, μετά προέκυψε ότι είδε βέβαια το όραμα ότι πεθαίνει όλο το χωριό. Οπότε το πρώτο της ένστικτο ήταν να κρατήσει όλους τους ανθρώπους που είχε εκείνη τη στιγμή μαζί, κοντά και να μην Ναι. γυρίσουν πάλι πίσω. Το οποίο είναι δύσκολο γιατί θεωρώ ότι όταν μάθει η Βαλέρια, είτε κάποια στιγμή ενδεχομένως να γυρίσουμε πίσω στην πόλη και να δούμε τι έχει απογίνει, ε, ενδεχομένως να νευριάσει. Ναι, αλλά δεν υπάρχει κανένας τρόπος να αποδειχτεί ότι εσύ το έχεις δει. Δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί αυτό και δεν υπάρχουν και κανόνες. Μπορεί να το δεις 2 λεπτά πριν να πεθάνει, ξέρω εγώ, κάποιον. Έχει συμβεί και το να το δεις τόσο σύντομα. Ναι, Τώρα το έχεις δει πολύ πιο πριν. ναι, λίγες ώρες πριν. Ελπίζω να μην το σκεφτεί και να περάσει έτσι. Γιατί είναι ήδη ένα βάρος που έχει πάνω της, οπότε αν έχει και το μίσος της Βαλέρια, νομίζω θα είναι ακόμη πιο δύσκολο. Δεν νομίζω να τη μισήσει η Βαλέρια. Νομίζω ότι
σύμφωνα με αυτά που ξέρουμε, ρε παιδί μου, για το πώς αγαπάει η Βαλέρια, είναι ότι θα βρει τρόπο να τα δικαιολογήσει όλα και καλά θα κάνει. Όχι, δεν το λέω ας πούμε, Ναι, ότι κακώς θα τα δικαιολογήσει και ποιος μπορεί να έχει, να βλέπει τέτοια οράματα και να μπορεί να κρίνει το τι είναι το σωστό να γίνει και τι όχι. Είναι απίστευτο το βάρος αυτό. ναι. Θα δούμε. Και η Βαλέρια δεν βρήκε τα πράγματά της που θέλω να δω τι σοϊ πράγματα είναι αυτά. Αχ, κι εγώ. Δεν μπορώ Και άλλο γιατί πια. τα θέλει τόσο πολύ και δεν μας λέει τίποτα. Ούτε η Βαλέρια, ούτε η Ειρήνη. Αυτό που ξέρουμε είναι ότι τα είχε θάψει γιατί υποτίθεται ότι θα έπαιρνε σύνταξη, οπότε τα έθαψε εκεί, τα έβαλε μάλλον εκεί στην κρυψώνα που είδαμε και θα γυρνούσε πίσω για τη σύνταξή της, ας πούμε. Καλά πήγε και αυτό. Ε, και θα τη βοηθούσαν στη μάχη, γιατί μετά στη μάχη με τα Fire Elementals ή 2-3 φορές άκουσα την Ειρήνη που έλεγε και δεν έχω και τα πράγματά μου, ας πούμε, το είπε 2-3 φορές και σκεφτόμουν ότι μπορεί να είναι κάτι που να της δίνει άμυνες, ας πούμε, να μην τρώει τόσο damage, να είναι ανθεκτική. Προσπαθούσα να καταλάβω τι μπορεί να ήταν που θα τη Τι μπορεί, βοηθούσε ναι. εκείνη τη Το στιγμή. ίδιο κι εγώ, ναι. Και ανυπομονώ. Και δεν ξέρω, έχουμε βρει και ένα μικρό scale, έτσι, από Draconian, πώς το είπαμε αυτό το πλάσμα τέλος πάντων, Ναι. από κάποιο δρακοειδές τέλος πάντων πλάσμα, που ξέρουμε ότι υπάρχουν και υπήρχαν στην Όαση. Μμ. Λες να πολεμήσουμε δράκο? Dungeons Θέλουμε. and Dragons. Κάτσε να βγούμε πρώτα αλόβητη από αυτή τη μάχη. Εγώ θεωρώ ότι το έχουμε τελειώσει κιόλας αυτό, έλα μου ντε. Ναι. Και Αλλά ναι. κοίτα, ένα δράκο κάποια στιγμή πρέπει να τον πολεμήσουμε. Τώρα Ναι. ελπίζω να μην φέρω μπροσουριά με αυτό που λέω και με βρίζετε μετά, αλλά εντάξει, τι Dungeons and Dragons παίζουμε. Ναι. Κοίτα, με τα Ε, ζάρια που φέρνω γενικά δεν θα ήθελα, αλλά ευτυχώς έχω εσάς. Ρε εσύ Κωνσταντίνα, τι πράγμα είναι αυτό, πραγματικά, πραγματικά. Θα το φτιάξουμε, θα τα λύσουμε όλα. Για να Στο, δω. στο privé session μετά. Ναι. Ε, και σας, σας λέει και η Λόρελαϊ μέσα σε όλα, στις αποκαλύψεις, όλα έχουν γίνει την ίδια μέρα το έχει μάθει. Ήτανε το πρωί εκείνης της μέρας μετά τη Χάγκ, αυτή η τεράστια μέρα. Και σας λέει ότι θυμήθηκα ότι ήμουν άγγελος, ας πούμε. Άντε τώρα να πεις αυτή την πρόταση. Και να μην Δοκίμασε ακουστείς να πεις τρελή. αυτή την πρόταση στους γνωστούς σου, ας πούμε. Ναι. Που Ε, εντάξει, ήταν μια τεράστια συνειδητοποίηση για την Πυρία, γιατί είναι σαν να ένωνες λιγάκι τα στοιχεία που είχε, τα οποία δεν μπορούσε ο νους της να τα ενώσει για κανένα λόγο. Και ουσιαστικά και λέγοντας ότι ήρθες στον κόσμο αυτό, στο plane αυτό, για να βρεις την αδερφή σου, ναι. το Ναι, ναι, ναι. συγγενικό σου πρόσωπο, ναι. Είναι αδερφή μου, ναι. Ναι, ήταν ένα χτύπημα. Για εξήγησέ το μου αυτό, είναι πολύ juicy τώρα αυτό που λες. Ήτανε χτύπημα γιατί ουσιαστικά ήταν η μητέρα της Πρίγια, δηλαδή Μμμ. ήταν εκεί που συνειδητοποίησε ότι έπεσαν οι άγγελοι, αυτό που ήξερε, που είχε διαβάσει σε ένα βιβλίο. Τώρα είχε και μια ιστορία από πίσω, ότι έπεσαν για να έρθουν να βρούνε και να βοηθήσουν το τέταρτο μέλος τους. Το οποίο ήταν πολύ, πολύ ωραίο, πολύ ζεστό, Πρέπει να κάνουμε ένα λίγο αρπή μεταξύ μας. Δεν το ναι, προλάβαμε, γιατί ήρθαν οι άλλες οι τρελές να μας ναι. βρούνε και μας έκοψαν. Αλλά θεωρώ ότι μας αξίζει μια σκηνή αρπή για να λύσουμε να πούμε αυτό το κομμάτι περισσότερο. Σίγουρα. Γιατί στην ουσία είναι
το μόνο άτομο που είναι τόσο κοντά στη μητέρα της. Βρήκε ένα άτομο το οποίο είναι τόσο κοντά τόσο κοντά στη μητέρα της. Δεν Που περίμενε βέβαια, ότι θα συναντήσει ποτέ. ναι, απλά σκέφτομαι ότι εγώ το έχω στο μυαλό μου ότι θυμάμαι κάτι το οποίο το έζησα κάποτε και ξέρω γιατί έπεσα και ξέρω και ξέρω και ξέρω, αλλά ταυτόχρονα η Λόρελάι και ο Άγγελος είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Πάλι πάμε λίγο σε αυτό το κομμάτι το ότι συνυπάρχουν μαζί στην πορεία και πρέπει να τα βρούμε λίγο κάπου στη μέση, γιατί ο Άγγελος ίσως θα ήθελε να απελευθερωθεί και να καεί, ας πούμε, η Λόρελάι και να να γίνει άγγελος, γιατί δεν πέτυχε και κάτι, δεν απελευθέρωσε, δεν τη βρήκε, δεν ξέρουμε και γι' αυτό και θέλω να κάνω RP, να σε ρωτήσω πού είναι τώρα, τι Ναι. συμβαίνει. Και ίσως αν πέθανε η μητέρα σου να είναι αυτός ο τρόπος για να ξανά έγινε ο άγγελος του θανάτου, γιατί η Λόρελάι, ας πούμε, που είναι ο άγγελος του φωτός, έπρεπε να καεί. Και το Ναι. σκέφτομαι ότι μπορεί να είναι ο αντίστοιχος τρόπος, να πεθάνεις απλά από φυσικά αίτια, δεν ξέρω από τι έχει πεθάνει, και απλά να ξαναγίνει άγγελος με αυτόν τον τρόπο. Πολύ ωραία σκέψη. Δεν είναι. Ναι, Ο κάθε άγγελος, τέλειο. ας πούμε, να μπορεί να γυρίσει στην κανονική του μορφή μέσα από το στοιχείο του, ας πούμε. Ναι, τέλειο. Φανταστικό. Και Ανυπομονώ για το RP. ρε, ανυπομονώ κι εγώ. Και παράλληλα η Λόρελα είναι ένας άλλος άνθρωπος που βασικά είναι ένα άσημα που πρέπει να θέλει να ζήσει τη ζωή της, ας πούμε. Δεν θέλει, στον πυρήνα της, ας πούμε, είναι μια άλλη ζωή αυτή, που απλά της έρχεται πίσω και ξανά. Είναι πολύ περίεργο. Είναι περίεργο και είναι πολύ... Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω πώς μπορείς να το παίξεις αυτό. Το ότι είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος πιστεύει σε κάτι και έχουν έρθει έτσι τα πράγματα που έχει κλονιστεί όλο αυτό που ήξερε και πίστευε. Και νομίζω θέλω πάρα πολύ να δω πώς θα το εξερευνήσει αυτό από εδώ και πέρα. Το κομμάτι της πίστης της και πώς έχει Ναι. κλονιστεί. Γιατί και αυτό είναι Ναι, ένα βασικό. Η Λόρελάι, σαν Λόρελάι, όχι ο Άγγελος, έχει πιστεύει σε κάτι τόσο πολύ που τώρα, με αυτά που μαθαίνει, ναι, τώρα θα αλλάξουν όλα σιγά σιγά. Ειδικά αφού κατάλαβε ότι ο Εδεσιμότατος δεν ήταν ακριβώς αυτό που ήταν, και με ρώτησε και ο Φάνης που το κατάλαβε αυτό και του είπα ότι μα είδα τη μορφή αυτή που κατέστρεφε και ρουφούσε το παλάτι μου, ας πούμε. ακριβώς. Που το πίστευε Ε, και μέχρι τελευταία στιγμή η Λόρελάι. Δηλαδή πήγε εκεί πέρα πιστεύοντας ότι ο ιερέας ήταν... πίστευε σε ναι. αυτόν. Μέχρι τελευταία στιγμή. Λοιπόν, θέλω να κάνω ένα disclaimer εδώ. Παιδιά, συγγνώμη τώρα που μιλάμε, ίσως και λίγο περισσότερο για τη Lorelai. Αλλά ήταν κάποια επεισόδια τώρα τα τελευταία που βγήκανε στη φόρα πολλά πράγματα και νομίζω ότι δικαίως πρέπει να αναλύσουμε κάποια. Αισθάνομαι και λίγο τύψεις, αλλά και ταυτόχρονα θέλω να τα συζητήσω. Κατάλαβες? Εννοείται, καθόλου τύψεις. Είναι... Ε, Πραγματικά θέλουμε να δούμε τι θα γίνει. η Lorelai λοιπόν είναι cultist. Το είχα σκεφτεί από την πρώτη μου στιγμή. Μπαμ. Μου Ωραία. άρεσε πάρα πολύ η ιδέα του να παίξει ένα cultist, που πέρα από το ότι μου άρεσε η ιδέα να είναι ένα αστέρι που έπεσε, που να μην ξέρεις τι είναι cultist, γιατί όταν είσαι cultist δεν λες ότι είσαι cultist, λες ότι είσαι πιστός, πιστεύεις σε κάτι. Ακριβώς. Που Και πάλι είναι αυτό που είπαμε και για τον Έτον, ότι είναι κάτι που μεταφορικά τουλάχιστον μπορούμε να το ζήσουμε και στο τώρα μας εδώ. βέβαια, Ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύει κάπου πάρα πολύ και το τι γίνεται όταν κλονίζεται, θα πω πάλι την ίδια λέξη, όταν κλονίζεται όλο αυτό. ναι, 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 ναι. Μου φαινόταν Οπότε πολύ είναι ενδιαφέρον αυτό. κάλτης λοιπόν. Cultist, το έχω γράψει και στο background. Δεν υπάρχει τέτοιο background, το έφτιαξα. Πήρα λίγο το Acolyte εκεί και γι' αυτό έχω το Magic Initiate Cleric και έχω ένα spell δύο spells από εκεί. Αλλά
είναι κάλτης, ρε παιδί μου. Και γι' αυτό ήθελα να σας το πω. Δεν έχω proficiency στο religion. Γιατί δεν έχει νόημα να Α, έχω proficiency στο religion, γιατί αυτά που ξέρει η Lorelai δεν είναι πραγματικότητα. οκ. Οπότε δεν Εξηγούνται είναι πολλά. ένας κληρικός που θα έπρεπε να ξέρει για την πίστη, ας πούμε. Δεν ξέρει τίποτα. Άρα εγώ στο character sheet δεν έπρεπε να βάλω proficiency στο religion, ας πούμε. Τέλειο, τέλειο. Ναι, μου αρέσουν αυτές οι συνδέσεις. Και φτάνουμε στο μοναστήρι, έρχονται αυτές, τέλος πάντων, οι τρελές, Ναι. και μπαίνουμε μέσα. Ήθελα πάρα πολύ να δείτε το μοναστήρι και ο Φάνης το περιέγραψε πολύ ωραία, θεωρώ, και ακόμα καλύτερα ίσως σε κάποια σημεία από αυτά που έχω γράψει. Και θέλω να μου πεις την άποψή σου για το περιβάλλον, για τις μοναχές, τον τρόπο λειτουργίας, γιατί σκέψω ότι έτσι λειτουργούσε το μοναστήρι πάντα. Σαν Κωνσταντίνα ή σαν Βρύγια. Τα Σαν δύο. Κωνσταντίνα θα το πω. Σαν Θα Κωνσταντίνα. Εντάξει. ξεκινήσω. Εντάξει, η πρώτη σκέψη μου όταν μας το περιέγραψε, όταν ήταν πάνω στο βουνό, ότι φαίνεται από παντού, ότι είναι απομονωμένο κάπως από τον υπόλοιπο κόσμο, Ναι, καταλαβαίνεις και γιατί φέρνει και αυτή την ηρεμία που μπορεί να έχεις άμα μένεις εκεί πέρα. Τώρα, αυτό που κάνανε μέσα στο μοναστήρι, ναι, ε, ο τρόπος που δείχνανε την πίστη τους, το να καίγονται και να αυτοτραυματίζονται, είναι ένας σκληρός τρόπος για να ναι. δείξουν την πίστη τους. Πολύ σκληρός. Ναι. Ε, Και υπάρχουν και δόγματα και αιρέσεις που φανατισμένοι, ας πούμε, νομίζω και του χριστιανισμού, κάτι ακραία, ας πούμε, που μαστιγώνονται, που μ, κάνουν, ξέρεις, που τιμωρούνται, ας πούμε. ακριβώς. Γιατί είναι μέσα στα βήματα του να φτάσει στην τελειότητα, Ναι, αν μπορώ ναι. να το πω έτσι. Ναι, Ακραίο. ναι. Το, Φανταστικό. το περιβάλλον της σιωπής, που δεν μπορείς να μιλήσεις, ας πούμε, μ' άρεσε πάρα πολύ σαν σκηνικό, και όταν θα ολοκληρωθεί και θα ελπίζω να πάμε και στο υπόγειο και να δείξω με τον τρόπο που έχω σκεφτεί, που θέλω να σας δείξω τι γινόταν εκεί. Η σιωπή που ήταν όλα βυθισμένα στη σιωπή, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί ήταν πάρα πολλοί άνθρωποι, ας πούμε πολλές μοναχές στο ίδιο δωμάτιο, αλλά στην ουσία ήταν απομονωμένες. Ναι, Και σαν δεύτερη σκέψη είχα μετά ότι έπρεπε κάπως, ρε παιδί μου, θα τρελαίνονταν, οπότε κάπως έπρεπε να τους δώσει αυτός ο manipulator την δυνατότητα κάπως να μην τρελαθούν, οπότε τους έβαλε να γράφουν στο γριμόριό τους. Που, ξέρεις, σαν διέξοδος, αλλά ταυτόχρονα και ξέρεις, σαν πίστη, ας πούμε. Έγραφαν το δικό τους βιβλίο πίστης, ας πούμε. ναι. Ασκητικό. Ναι. Και οδηγούμαστε, πώς σου φάνηκε ο εδεσιμότατος, η Εζαβέλ, που επίτηδες έβαλα αυτό το όνομα, γιατί ήθελα να θυμίσει προφανώς Βελζεβούλ και τέτοια Ναι. πράγματα, που έχει και αυτό την πλάκα του. Ναι, πώς μου φάνηκε. Εντάξει, από την αρχή φάνηκε ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είχε τεράστια δύναμη στο να ελέγχει τις, τους ανθρώπους που είχε τέλος πάντων μέσα στη Μονή. Ε, και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει έναν τρόπο τα λόγια του δηλαδή είναι πολύ επικίνδυνα, μπορεί να πείσει πολύ εύκολα. Μμμ. Και επίσης αυτό τον κάνει τρομακτικό. Πολύ τρομακτικός ήταν. Ο Φάνης νομίζω έδωσε ρέστα σε αυτό τον NPC. Μμμ. Δεν Είναι ξέρω αν, ένας αυτός. ναι, δεν ξέρω αν έχω επηρεαστεί τόσο επειδή ακριβώς εκείνη την ώρα ήταν το backstory μου μπροστά μου, αλλά για μένα ήταν το πιο manipulative
άτομο που έχουμε δει. Γιατί έχουμε δει Sapphire, έχουμε δει Heart, έχουμε δει ένα σωρό τέτοιους τύπους. Μμ. Που όλοι είναι με τον τρόπο τους, αλλά το να μπορεί να σε χειραγωγήσει με τα λόγια του τόσο πολύ, είναι τρομακτικό, και ακόμη πιο τρομακτικό είναι όταν ο άλλος δεν τον ακούει όπως θα ήθελε. Οπότε εκεί αρχίζει και δείχνει και τον κανονικό του, το πραγματικό του εαυτό. Ναι, Αυτό ναι. είναι που είδαμε στο τελευταίο session. Πω, ναι. Και ξέρεις τι, είναι πολύ τρομακτικό το ότι υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι που εκμεταλλεύονται τους άλλους. Υπάρχουν κανονικά cults, όχι θρησκευτικά, σατανικά ή οτιδήποτε. Πέρα από αυτές τις τρέλες. Ε, Υπάρχουν και άνθρωποι στην καθημερινή ζωή που δυστυχώς είναι έτσι. Και σε Μμμ. βγάζουν τρελό, ας πούμε. Ναι. Είναι πολύ, πολύ περίεργο αυτό. Και ειδικά αν έχεις μεγαλώσει σε ένα τέτοιο περιβάλλον, όπως η Λόρελαϊ, που αυτό ήξερε, αυτή ήταν η πραγματικότητα, πώς να βγεις, το Ακριβώς. σκεφτόμουν. Λέω, δεν θέλω να πάω. Είχα συζητήσει και με το φαν και του είχα πει κάτι αρχικά και μετά μιλήσαμε και λέω, ρε γαμώτο, η Λόρελαϊ είναι πολύ εύκολο να βυθιστείς ξανά. Ειδικά όταν, ακριβώς επειδή στους ορόφους που ήταν κάτω, που δεν μπορούσαν να μιλήσουνε, Ναι, δεν είναι ότι αντάλλασαν και απόψεις μεταξύ τους για να δούνε τι... Καλά, δεν βγαίναν και έξω για να δουν και τι υπάρχει έξω από εκεί, στον έξω ναι, κόσμο. Αλλά δεν ήτανε αυτοί και ο ιερέας. ναι. Οπότε είχαν μία σχέση περίεργη. Περίεργη, ναι. Κακοποιητική. Ναι. Τι πιστεύεις ότι θα σας έδειχναν οι μοναχές στις 4 αυτές πόρτες που σας είπανε να πάτε? Δεν ξέρω. Δεν το σκέφτηκα ποτέ. Σαν Κωνσταντίνα φοβόμουν πάρα πολύ να πάει εκεί πέρα η Πρίγια. Ναι. Οπότε, ναι, δεν ξέρω. Εσύ τι σκέφτεσαι? Εγώ σκέφτομαι ότι θα προσπαθούσαν κάπως να σας επηρεάσουν ότι τύπου είστε όλοι ευπρόσδεκτοι εδώ και καταλαβαίνουμε τις σκέψεις σας και εδώ θα τα λύσουμε όλα. Που κάπως δηλαδή να σας επηρεάσουν και να σας απομονώσουν με έναν τρόπο δείχνοντας ότι μπορείτε κι εσείς Ναι. Ή να να ακολουθήσετε απομονώσουν. τον τρόπο. Ήθελαν να απομονώσουν και τη Λόρελαϊ από τους υπόλοιπους, ώστε να Ναι, ναι. μπορέσει ο ιερέας να μιλήσει μαζί της και να κάνει ό,τι ήταν να κάνει. Και Ναι. κάτι άλλο τρομακτικό, που δεν το κατάλαβε η Πρίγια προφανώς, είναι αυτό που είδε η Βαλέρια στους στίχους, ότι ήξεραν ήδη ότι θα πηγαίνανε στο Μμμ. μοναστήρι. Ήξερε ότι θα πάνε όλοι στο μοναστήρι. Και αυτό είναι τρομακτικό να το σκεφτείς. Γιατί, Απίστευτο. η Λόρελαϊ θα πήγαινε, το είχε πει κιόλας ότι ήθελε, τον είχε δει κιόλας και στο όραμα, την είχαν βρει και οι ιερείς, οπότε θα πήγαινε, αλλά οι μοναχές. Αλλά το ότι θα πήγαιναν και οι υπόλοιποι, ότι θα ακολουθούσανε, είναι κάτι εξίσου τρομακτικό. Οπότε δεν ξέρω αν και τα δωμάτια είχαν να κάνουν, ήταν το κάθε δωμάτιο σχεδιασμένο για τον καθένα. Μμμ. Πολύ ωραία σκέψη αυτή. Πω, Ναι, πω. Έχω μεγάλη περιέργεια για αυτά τα δωμάτια, αλλά καλύτερα που δεν πήγατε. ναι. Μπορεί να πάμε μετά. Δεν ξέρω Ναι, αν είναι ποιος ξέρει. έξυπνο, αλλά αν επιβιώσουμε από όλο αυτό, Ναι, από περιέργεια και μόνο. ναι. Ναι, Οπότε θεωρώ τώρα το πάρτι έχει και μια καλύτερη ιδέα για το πώς η Λόρελα έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. ναι, Πώς ξεκίνησε, ας πούμε, και από πού ξεκίνησε. Και μέχρι το τέλος, ρε παιδί μου, και παρόλο που ο Δεσιμότατος έκανε τα πάντα για να μην έχει βοήθεια δίπλα της, έδιωξε την Ελ, έτσι, με την πρώτη αντίσταση την έστειλε έξω. Φρόντισε ο ίδιος να κάνει μουτράκια και να κάτσει να ηρεμήσει και καλά. Και ναι. ότι κατάλαβες, δηλαδή ότι τον ενοχλήσαμε κιόλας. Και νομίζω ότι και
το γεγονός ότι ήρθε και μετά η Πρίγια και το ότι η Βαλέρια της έδωσε το σπαθί και ανά πάσα στιγμή, ας πούμε, μπορούσε να τους καλέσει, αλλά και η συζήτηση που έκανε με τον Έτον, για μένα ήταν πολύ σημαντική. Δηλαδή, αυτό το κομμάτι νομίζω ότι τους έδεσε ακόμα περισσότερο αυτούς τους δύο χαρακτήρες. Και, και φυσικά η λογική της Πρίγια. Μετά που ήρθε και η Πρίγια με την ψυχρή λογική Ναι. πάλι. Και οδηγηθήκαμε τελικά να το πάμε σιγά σιγά προς τα εκεί και στο ότι τελικά η Λόρελάι τους έκλεισε απ' έξω, τους έκλεισε, απλά έκλεισε την πόρτα εν τω μεταξύ. Ναι. Και ναι, δεν μπορούσα να κάνω και τίποτα άλλο. Και έδειξε ότι ήταν, ρε παιδί μου, απελπισμένη για απαντήσεις. Ήθελε τουλάχιστον να μάθει αυτό το ένα πράγμα. Μέχρι στιγμής ήταν βυθισμένη δηλαδή στον εδεσιμότατο και σε αυτά που έλεγε ξανά και άφηνε τα πράγματά της σιγά σιγά. Ξαναγινόταν η μοναχή που ήταν κάποτε. Μμ. Αλλά έπρεπε να της απαντήσει αυτό. Δηλαδή ο κόσμος έξω και αυτά που είχε θυμηθεί ήταν ικανά να την κρατήσουν τουλάχιστον στη λογική ίσα ίσα για να πάρει αυτή την απάντηση. Και επειδή δεν την πήρε, της είπε ο άλλος, άρχισε τις παπαρολογίες, ε, την Εξώθησε απόθυσε, από ας το πούμε. παιδί. Ναι. Ναι, Και την ανάγκασε να μείνει μέσα και κάπως να τον αναγκάσει να της πει. Που ναι, παρόλα αυτά ο ιερέας χειραγώγησε και εκεί για άλλη μια φορά ναι, ναι. και κρατούσε μούτρα. Ναι, ήταν αυτό που μου το είπε και ο Φάνης μετά στο αυτοκίνητο, ρε παιδί μου, είναι ότι δεν έπρεπε, αυτός ο άνθρωπος θέλει να κρατήσει τον έλεγχο. Δεν θα τον έπαιρνες εσύ να πεις ότι όχι, εγώ θα κοπώ, οπότε θα μου απαντήσεις. Στον έπαιρνε πίσω Ναι. τον έλεγχο. Ήθελε να μην έχεις τον έλεγχο των πράξεών σου. Και σκεφτόμουν ότι μια πολύ σημαντική λέξη που είπε εκεί ο Δεσιμότατος στο τέλος ήταν το «υπάκουσέ με». Και εκεί θεωρώ ότι χτύπησε και λίγο στη Λόρελάι ότι ναι, υπάκουσέ με, αλλά μετά από όλη αυτή τη σχέση με την τοξική, με τη Σάπφαερ που την εκμεταλλευόταν και της είπε στο τέλος, φρόντισε κανένας άλλος να μην το κάνει, σιγά σιγά ό,τι έχει ζήσει, ας πούμε, την προετοίμασε όχι για να πάει εκεί και τελικά να τα διαλύσει όλα από μόνη της, αλλά στο να είναι αρκετά δυνατή έστω να επιμείνει στην ερώτησή της. Ποια είμαι, ποιος είναι ο σκοπός μου. Τουλάχιστον απάντησε μου αυτό. Ακριβώς αυτό. Έδειχνε σιγά σιγά πώς άρχιζε και έβλεπε το, τη χειραγώγηση που υπήρχε από πίσω. Νομίζω σιγά σιγά άρχιζε και το αναγνώριζε αυτό με λέξεις που έλεγε και με ό,τι είχε μάθει όλα αυτά τα χρόνια. Που αυτό ήταν πολύ ωραία σκηνή αυτή η συνειδητοποίηση σιγά σιγά και που είπε όχι, Ναι, δεν θα τα αφήσω. ναι. Είναι αυτό που είπε και που φώναξε και η Ελ φτάνει. Είναι αυτό το φτάνει ρε παιδί μου πια που όπως είπε και η Βαλέρια που έλεγε απ' έξω πρέπει μόνη της ρε παιδί μου να το πει. Αυτό που να θέλει τη βοήθεια να την πάρει. Και ήταν αυτό το σημείο τέλος πάντων και μετά ξεκίνησε η μάχη στην ουσία. Ναι. Αλλά βλέπεις και τη διαφορά μεταξύ των μοναχών και της Λόρελαϊ, που η Λόρελαϊ πλέον έχει μια επαφή με κάποιους άλλους ανθρώπους με τον έξω κόσμο, οπότε βλέπεις ότι αρχίζει και είναι πιο συνειδητοποιημένη και δεν δέχεται απλά την πληροφορία που της δίνει ο ιερέας και τρέφεται με Mm. αυτή μόνο και τίποτα άλλο, με τις παροπίδες της. Ενώ οι μοναχές που δεν έχουν καμία επαφή με τον έξω κόσμο, βλέπεις πόσο στενόμυαλες εντός εισαγωγικών είναι. Εντάξει, ναι. Αυτές τελικά ήταν και Fire Elementals, αλλά, Ναι, αλλά πάντα έτσι ήταν οι μοναχές και στο μοναστήρι, δηλαδή, έτσι όπως το έχω γράψει, έτσι ήταν εκτός από μία, που δεν θα το δούμε στη συνέχεια. έχω ερώτηση τότε εγώ. Έχω μια απορία βασικά. Για πες. Όταν είχε καεί το μοναστήρι,
που μας εξήγησες και πώς έγινε, το οποίο δεν το ξέραμε μέχρι τώρα και Μμμ. ήταν μια τεράστια αποκάλυψη. Εμ, οι μοναχές που ήταν τότε στο μοναστήρι, είχαν πεθάνει, καταλαβαίνω. Λοιπόν, τι έγινε τότε λοιπόν, μετά από μια τελετή που έκαναν που λέγεται πύρινη κάθαρση, δεν Μμμ. είναι πολύ ξαφνιαστικό το τι μπορεί να γίνεται σε αυτή την τελετή, Ναι. ε, είχε έρθει μια περίοδος, ρε παιδί μου, που δεν είχαν πολλές προμήθειες. Και ο Εδεσιμότατος είχε φύγει μαζί με τον έναν ιερέα για να πάνε να βρούνε προμήθειες, υποτίθεται, και το άφησα εκεί. Μμμ. Εγώ στο μυαλό μου τώρα είχα ότι μπορεί και να έφευγαν και να τις παρατούσαν να πεθάνουν μες στην έρημο, ξέρω εγώ. Δεν ήξερα τι θα γινόταν. Σε αυτή λοιπόν την περίοδο, τη χρονική, που ούτως ή άλλως ήταν περισσότερο αποδυναμωμένες, έπιναν και κάποια πράγματα που έχω κάνει hint ότι τις επηρέαζαν. Ναι. Και ότι έχουν Ε, θολό μυαλό αυτό. Μπράβο, Ωραία. μπράβο, αυτό το πράγμα. Γι' αυτό και έχω πει ότι πρώτη φορά έβλεπα αυτά τα πράγματα με καθαρή σκέψη. Μμ. Ε, Πάνω λοιπόν σε μια, πώς το λένε, εξέταση της ανατομίας της, που ήταν η ρουτίνα για τη Λόρελάι από έναν άλλον ιερέα, γιατί τη μελετούσανε, γδινότανε κανονικά, τη μελετούσανε. Και αυτό μου είναι πολύ ανατριχιαστικό και ελπίζω να μην, επειδή ήταν πολύ trigger warnings έπρεπε να βάλουμε σε αυτό το επεισόδιο. Ναι. Ρε παιδί μου, εντάξει, από ότι δεν ήθελα να το περιγράψω και πολύ, κάπως Μμ. πήγε να την πιάσει, να την κακοποιήσει, ρε παιδί μου. Οπότε Ναι. εκεί αυτή έχασε τον έλεγχο και εκεί είναι που θεωρώ ότι έγινε wild η μαγεία της. Εγώ έτσι μ' αρέσει να το σκέφτομαι. Και Μμμ. έσπασε, ας πούμε, και απορρόφησε όλο το φως από το μοναστήρι και το έκανε φωτιά και τον έκαψε στην ουσία, αλλά βυθίστηκε και όλο το μοναστήρι στο σκοτάδι. Μμ. Δεν κάηκαν οι άλλες εκεί, Α, οι μοναχές, ναι. απλά το επόμενο πράγμα που θυμάται η Λόρελα είναι να ξυπνάει από έναν οξύ πόνο στο λαιμό, που σηματοδοτεί ότι ήρθε, δεν ξέρουμε πόσο διάστημα μετά, μπορεί να είναι μια μέρα, μπορεί να είναι λίγες ώρες. Σκέφτομαι ότι ήταν βυθισμένο στο σκοτάδι, δεν υπήρχε το φως, ήρθε η Sapphire και τους διέλυσε όλους. Α, οκ. Αυτή τη σκότωσε τις μοναχές, δεν τις έκαψε η Λόρελάι, ας Ναι, πούμε. ωραίο. Ναι, Πολύ ωραία σκηνή. Ναι. ναι. Ε, και οπότε, τι λέγαμε, φτάσαμε και στη μάχη λοιπόν με τον Εδεσιμότατο, που αποκαλύπτει ότι είναι Warlock. Συγγνώμη παιδιά, Μμμ. για μία ακόμη φορά, και την Isolde Warlock την είχα σκεφτεί και τον Εδεσιμότατο. Εγώ φταίω Ευχαριστώ, γι' μαμά. αυτά. Μου άρεσε γιατί κρατούσε σημειώσεις. Τι κάνει ο Warlock αυτός. Τι Warlock ήτανε? Ε, Είναι? λοιπόν, από αυτά που κατάλαβα είναι αυτό το horror, το aberrant, πώς λέγεται, the great Μμμ. old one, πώς λέγεται. Ναι. Γιατί μου έκανε μια δύναμη που την έχει αυτό το subclass. Και επίσης Μμ. έκανε τα spells του χωρίς να φαίνονται, γιατί δεν μπορούσα να το κάνω counter. Ναι. Άμα του κάνεις τώρα counter του Warlock με τα 2-3 slots πόσα είχε σε αυτό το level, τελείωσε, ξέρεις. Οπότε τα έκανε έτσι. Ναι. Με Ε, ξάφνιασε η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησε να χρησιμοποιεί μαγεία Warlock, γιατί είχα στο μυαλό μου ότι ήτανε cleric, ξέρεις, κάτι ναι, πιο ναι, κοντά ναι, στη πίστη. ναι, ναι. Και ναι. Όπου είναι πολύ ενδιαφέρον χαρακτήρας αυτός. Κάποια στιγμή θα μάθουμε όλο το backstory του, ελπίζω. Μπορεί στο τέλος του campaign. Ναι. Ε, και Στο η τέλος του μάχη, campaign. ναι, δεν ξέρω τι μπορεί να πει. Κάποια πράγματα τα ξέρω κι Μμ. εγώ για το πώς κατέληξε να είναι αυτός ο άνθρωπος που είναι. Ε, αλλά δεν ξέρω, ξέρεις τι, δεν ξέρω αν τα πιστεύει πραγματικά αυτά ή αν του ψιθυρίζει το patron του, αφού ξέρουμε ότι είναι Warlock, Ναι. ξέρεις, ψέματα, για να τον κάνει να νομίζει ότι ο Κόρελον Μμ. θέλει αυτά τα πράγματα, κατάλαβες, και αυτό νομίζω θα μου το αποκαλύψει ο Φάνης στο τέλος.
Σίγουρα. Ναι. Η μάχη πώς σου φάνηκε? Δύσκολη. Κατάλαβα πόσο λίγο ξέρω τον Warlock. Και πραγματικά δεν ξέρω αν πώς θα φύγουμε από εκεί και πώς θα καταλήξει αυτή η μάχη. Θες να μετρήσουμε τις δυσκολίες που έχουμε μπροστά μας? Θέλουμε, είναι πολλές. Η Λόρελαϊ δεν μπορεί να φύγει ούτως ή άλλως από αυτό το μοναστήρι. Γενικά, Ναι. period. Δηλαδή δεν ξέρω αν λύνεται με το θάνατο του εδεσιμότατου, από το spell, αλλά αν δεν λύνεται και δεν έχουμε τρόπο να το σπάσουμε αυτό το πράγμα, we are so fucked. Εγώ Μμμ. δηλαδή. Θα μείνω και πάντα Όλοι εκεί. μας, ναι. Δεύτερον, δεν μπορούμε να τελεπορτάρουμε μέσα έξω, οπότε Μμ. και η Elle δυστυχώς δεν κατάφερε να κάνει το Dimension Door. Ένιωσα ότι ήθελε πολύ να γίνει, θα ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Γαμώτο. Ο Φάνης είχε άλλη γνώμη. Ο Φάνης είχε άλλη γνώμη για το teleportation. Ρε παιδί μου, κατάλαβα ότι ήταν ένα κλουβί από το οποίο δεν θα μπορούσε να φύγει. Μμ. Οπότε έπρεπε να βρει τις παραμέτρους που θα την έκαναν, θα μπορούσε να φύγει. Μμ. Ήταν Ακριβώς. προετοιμασμένος για αυτό το πράγμα, για να έρθει και να μην μπορεί να φύγει με κανέναν τρόπο. Ναι. Οπότε σας πήρε και εσάς παραμάσχαλα. Τα Elementals. Τα οποία είναι πολλά και αυτή τη στιγμή παλεύουνε με δύο από την ομάδα μας και δεν Ο ξέρω Έτον πώς έχει θα πάει. πέσει. Ναι. Αν τον χιλάρεις τον Έτον, ξαναέρχεται ή θέλει ritual τώρα? Θέλει το ρώτησα κι εγώ, θέλει το ritual για να επανέλθει. Που σημαίνει Το- ότι θέλουμε Δεν έχουμε σίγουρα 1 Έτον, ώρα. άρα δεν έχουμε Ακριβώς. Έτον άλλο, μας τελείωσε. Ναι. Και αυτό που ξέρουμε τώρα και είναι η μόνη αχτίδα φωτός, είναι ότι στην ουσία είναι έτοιμος να πεθάνει. Αυτό κατάλαβα. Και ότι κάθε φορά που τον φτάνουμε στα 0, αντί να πεθάνει, καταστρέφεται ένα elemental. Μμ. Ναι, αυτό βέβαια σημαίνει ότι έχουμε πολύ δρόμο μέχρι να πεθάνει. Γιατί πόσα είναι τα elemental είπαμε? Ένα καταστράφηκε. Ένα. Δεν θα ήταν 10 οι μοναχές κάτω. Βάλε 9 elementals. Ακριβώς. Ναι. Ναι. Πρέπει να του κάνουμε 9 φορές damage που να τον ρίχνει στο 0 κάπως. Ακριβώς. Και έχει και τη δύναμη του Warlock που σημαίνει ότι παίρνει temporary HP. Οπότε Δεν το έχει. Δεν ξέρω πόσα ακόμα μπορεί να κάνει, γιατί έχει κάνει 2 φορές Hellish Rebuke και ένα Armor of Agatha, σίγουρα, δεν θυμάμαι τίποτα ναι. άλλο, για να μπούμε και στη λογική αυτή. Γιατί μας είπε ο Φάνς είναι Warlock. Μμ. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να του κάνουμε, θεωρώ τώρα, damage, και εσύ που έχεις το Eldritch Blast, που είναι διαφορετικά beams, Μμ. σκεφτόμουν ότι αν πετυχαίνουν και τα δύο, μπορεί να τον φέρνει συνεχώς στα 0, κατάλαβες. Γι' αυτό, Μάνο, χρειάζομαι καλά ζάρια. Αλλά ναι. Δεν ξέρω Ε, πώς μπορούμε να το κερδίσουμε. Θέλω πολύ δεν μπορώ να πιστέψω ότι θα χάσουμε από αυτό το κάθαρμα. Πρέπει να το σκοτώσω, πρέπει να το διαλύσω μέσα στο φως. Ναι. Αλλά έχει πολλές ζωές. Πολλές ζωές, ρε γαμότο. Και δεν είναι και εύκολο να τα σκοτώσεις από κάτω, να πεις ότι μειώνουμε τουλάχιστον τα... Ναι, Ναι, ξέρεις, κατάλαβες. ναι. Χρειαζόμαστε Ωραία, ένα θαύμα σίγουρα. ένα μοιράκολο. Τι θα Ακριβώς. γίνει, το Patreon σου θα κάνει ένα Divine Intervention. Δεν ξέρω. Ας μας πει ο Φάνης. Τώρα είναι η καλύτερη στιγμή. Φάνη, να Αν μας πεις μας στα ακούει, σχόλια. ας κάνει Θέλουμε κάτι. το Celestial Patron. Υποθέτουμε ότι είναι η μητέρα της Πρίγια. Υποθέτουμε, θα δούμε. Να έρθει και να μας βοηθήσει. Ναι, Ωραία. Δύσκολο, αλλά θα το δούμε.
Θα μπούμε κατευθείαν στη μάχη στο επόμενο και θα έχουμε και πήγα να πω τη φωτογράφηση, τα γυρίσματα. Ναι, Πω. εντάξει. Δεν ξέρω τι θα την κρίσουν και αυτοί οι άνθρωποι. Γιατί αν ζήσουμε έχω σκοπό και εγώ να συνεχίσω το RP. Θα τα Ωραία, καταφέρουμε. θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, θες να κάνουμε rating στα επεισόδια σαν σύνολο, δεν ξέρω. Α, αμέ, Μπορούμε σε και στο αυτό. τελευταίο που είναι τώρα πιο πρόσφατο, αλλά μπορούμε να το κάνουμε γενικά. Ναι, κοίτα, το τελευταίο ήταν από τα αγαπημένα μου, Και εμένα. Αλλά γενικά. είμαι biased. Ε, ε, ξέρεις, μου άρεσε πάρα πολύ η ιστορία και που αρχίζουμε και μαθαίνουμε και άλλα πράγματα και για τη Lorelai, όλο το παρελθόν. Ε, νομίζω θα το έβαζα ένα 10 στα 10. Στα 10 είναι, Στα ό,τι 10. και να Λοιπόν, είναι. θα σου πω για κατηγορίες. Ωραία. Να Α, πάμε ωραία. σιγά σιγά, κατηγορία Ναι, κατηγορία. Λοιπόν, από role playing, νομίζω 10 στα 10. ναι, Εσύ τι λες? 10 στα 10, ναι, Και σίγουρα. όλοι. Και Όλοι, είμαι ναι. και συνήθως, ξέρεις, κάνω και λίγο second guess στον εαυτό μου με το RP μου, αλλά θεωρώ ότι τα πήγα καλά. Τέλεια, Ε, τέλεια. 10 στα Πάμε 10. στο lore και στο world building, ας πούμε, κομμάτι. Τι μαθαίνουμε για τον κόσμο, για την ιστορία, για το πώς 10 συνδέονται στα ίσως. 10. Να σου πω κάτι. Θεωρώ και εγώ 10 στα 10 γιατί μαθαίνουμε πράγματα τα οποία συνδέουν και πέρα από τον κόσμο, το πώς λειτουργούσε ο κόσμος, και για τους χαρακτήρες. Το ότι συνδεθήκαμε εμείς οι δύο, ας πούμε, τόσο έντονα. Ξέρεις, από το πουθενά τώρα. Ακριβώς. Και αυτό και οι υπόλοιποι χαρακτήρες. Ξέρεις, αρχίζουν όλοι οι χαρακτήρες και κάπως εξελίσσονται. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Η σκηνή, ας πούμε, που είχατε με τον Έτον, που σου έλεγε ότι εσύ σε αντίστοιχη περίπτωση μου έλεγες να συγχωρέσω τον εαυτό μου και εσύ... Ξέρεις, Ναι. αυτή η σκηνή νομίζω ήταν, δείχνει την εξέλιξη των χαρακτήρων και εντάξει, 10 στα 10, σίγουρα. Ναι. Όπου μου άρεσε πολύ αυτό. Νταντί, Ναι. ευχαριστώ πολύ για αυτή την αρπή στιγμή που είχαμε. Epic Battles είναι το επόμενο. Ε, τώρα τι να πω, δεν είναι 10 στα 10. Σε όλα 10 Κοίτα, θα βάλω. κοίταξε, να κατέβουμε. Να βάλουμε ένα... να σου πω κάτι, θα έβαζα μέχρι στιγμής 8,5 στα 10 στο Epic Battles, το οποίο είναι πολύ δύσκολο να το κατεβάσω, αλλά περιμένω να αφήσω και κάτι για το επόμενο. Ας πούμε, αν αντιμετωπίζεις Δράκο τώρα, σκέφτομαι ότι θα είναι πιο επικό. Εντάξει, βάζουμε rating μέχρι αυτό που Μέχρι έχουμε ζήσει τώρα, τώρα, ναι. οπότε θα βάλω ένα 9,5 γιατί δεν έχει τελειώσει η μάχη ακόμα. Όπου έχεις δίκιο. Πώς θα το κάνουμε rating αυτό τώρα? Ναι, έχεις δίκιο. Οκ, Ένα θα 9,5. κρατήσουμε. Από teamwork και bonding, που δεν τα είχαμε πάει καλά τις προηγούμενες φορές, αλλά τουλάχιστον σε αυτό, Σε αυτό νομίζω ότι είχαμε και στη μάχη ήμασταν όλοι, έχουμε αρχίσει και μαθαίνουμε ο ένας τις δυνάμεις του άλλου και τα πατήματα του άλλου και συνεργαζόμασταν πολύ ωραία, οπότε πάλι 10 στα 10 θα έβαζα μάλλον. Είμαι πολύ κακή σε αυτό. είσαι πολύ επικής. Εγώ θα αφήσω περιθώριο για λίγο ακόμα. Θα βάλω 9 στα 10. Μου αφήνεις έτσι το περιθώριο να είμαι πιο επικής κι εγώ. Γιατί θα το βάζα 8, τώρα το βάλα 9. Όχι 8, γιατί και bonding είχαμε πριν πάμε. Και έβλεπες και τη σχέση της Έλλη με τη Βαλέρια που αρχίζανε και συζητούσαν και υπήρχε ένα bonding, οπότε, αλλά και σε όλους εννοείται τους χαρακτήρες με τη μάχη, εγώ θα βάζα 10. Ναι, είχαμε bonding. Απλά δεν το είχαμε όλοι μαζί. Το είχαμε σε ζευγάρια, ας πούμε. Μμ, Νομίζω η Πρίγια έκανε λιγότερο bonding σε αυτό το session με κάποιον. Είχαμε ισχύει. περισσότερο Έτον Lorelai, Βαλέρια Ελ. Ναι, Σε αυτό το συμφωνώ. επεισόδιο τουλάχιστον. Από romance, τι βλέπεις? Romance τώρα σε αυτό το επεισόδιο δεν Δεν είχαμε. είχαμε.
Όχι. Θα βάλω παρόλα αυτά, θα βάλω... Δεν ξέρω, όχι. Θα βάλω ένα... Θα βάλω... Είχα βάλει 6 στο άλλο επεισόδιο, δεν θυμάμαι. Θέλω να βάλω 7, γιατί μπορεί να μην είναι romance, αλλά ήταν πολύ δυνατό νομίζω αυτό το RP που κάναμε. Δεν είναι ακριβώς romance, αλλά δεν ήταν και εντελώς ανθρώπινο. Πώς λέμε ανθρώπινα. Ναι. Bonding Οπότε, είναι ίσως πιο πολύ. ναι. Άρα, λες να κατέβω λίγο στο romance, να βάλω ένα 6. Ένα 6. Ναι. Εντάξει, θα κατέβω. Στο Για πες προηγούμενο μου. ίσως να έβαζα παραπάνω, που ήταν το session που προσπαθούσε να πείσει τη Βαλέρια να έρθει μαζί. Μμμ, Εκεί θα έβαζα ένα 7. ναι, ναι. Από τη μεριά της Πρίγια, γιατί κανένας άλλος δεν Ναι. έκανε romance σε αυτό το τέτοιο. Ναι. Δράμα. Δεν πολύ είχαμε δράμα. Δεν είχαμε δράμα. Και όλο Ε, αυτό με δρα... τον ιερέα. ναι, ναι, έχεις δίκιο. Ήτανε δράμα, Ήταν dramatic, αλλά ήτανε δράμα. Σωστό. Ωραία. Να βάλουμε ένα διπλωματικό 8. Εντάξει. Teaser και cliffhanger. Ε, κοίτα, Εντάξει, στο για πες. προηγούμενο, που ήταν και η αποκάλυψη του τι είναι η Lorelai, ήταν 10 στα 10. Ναι, αλλά δεν τελείωσε έτσι. Απλά για το Ναι. μέλλον λες, σαν teaser. Ναι. Αυτό. Για cliffhanger. Εντάξει, τώρα το έχουμε αφήσει πάνω στη μάχη, οπότε Σαν μάχη είναι αρκετό cliffhanger να σε αφήνει σε μάχη. Δηλαδή θες να πας να συνεχίσεις να παίζεις, αλλά όχι για να δεις τι θα γίνει παρακάτω, αλλά είναι λίγο διαφορετικό cliffhanger. ακριβώς. Οπότε θα έβαζα ένα 7. Ξέρεις τι, μπορούμε να το ανεβάσουμε μισό πόντο. Τι λες, να Εντάξει. βάλουμε ένα Ναι, 7,5. βεβαίως. Ευχαριστώ. Άλλη κατηγορία που έχω βάλει εδώ πέρα είναι οι έξυπνες αποφάσεις. Μμμ. Κοίτα, δεν είναι έξυπνη απόφαση που δεν πήγαμε ο καθένας στο δωμάτιό του. Σωστό, σωστό, Ορίστε, θα μου πεις πήγαμε στη Μονή. σωστό, Αλλά σωστό. ναι, και μπήκαμε και μέσα. Εντάξει, θα δώσω 10 στα 10 στην επιλογή να μην πάμε στα δωμάτια. Σε όλα τα υπόλοιπα, Ναι. εσύ θα μου πεις γιατί η Lorelai πήρε κάποιες αποφάσεις που ήταν κρίσιμες, οπότε Πήρε νομίζω εσύ πρέπει όλες, να βάλεις. πήρε όλες τις λάθος αποφάσεις, να τον ακούει, αλλά στο τέλος, με τον τρόπο του κι αυτός, την έκανε να πάρει την πιο έξυπνη απόφαση και να σταθεί όχι δίπλα σε αυτόν, αλλά δίπλα στην ομάδα της και στον εαυτό της δηλαδή περισσότερο, σε αυτά που πιστεύει εκείνη. Οπότε θα μας κατεβάσω στο 8 στα 10. Τι λες? Ωραία, συμφωνώ. 10 στα 10 που δεν φύγατε εσείς. Εσείς ήσασταν πολύ έξυπνοι γενικότερα. Μπράβο σας. Εσείς τα πήγατε πολύ καλά, αλλά μας κατέβασα εγώ. Από τύχη πώς θα πάμε. Λακ. Για πες μου ρε Κωνσταντίνα, τι θα γίνει. Γελάω. Πόσο Δεν να είναι, βάλω. δεν είναι πολύ τυχεροί οι χαρακτήρες. Ε, να πούμε ένα αυστηρό 5 στα 10. Είναι Πολύ, πολύ πολύ καλό. αυστηρό. Όχι, όχι, μια χαρά είναι. 5 στα 10 γιατί αν θυμηθείς και το initiative, ούτε και εκεί τα πήγαμε καλά. Ναι, δεν Δεν, έχουμε βρει τόσο στο initiative νομίζω ποτέ. με τη Hag ήταν τέλειο η Ναι, μάχη. Ενώ θα μπορούσε να έχει πάει πολύ χάλια, μας βοήθησε. Εκεί είχαμε τύχη, ας πούμε. ναι. Τώρα εδώ νιώθω πως δεν έχουμε. Ναι. Ούτε σαν παίκτες, ούτε σαν χαρακτήρες. Θα πω Κωνσταντίνα. εγώ και ο νοήτο. Κωνσταντίνα, δεν ξέρεις πώς σε καταλαβαίνω. Έφτιαξα Το χαρακτήρα που ξέρω. ρίχνει μόνο με advantage γιατί είμαι αυτός ο άνθρωπος. Αλλά εσύ Εγώ το ακόμα και με ξεπερνάς. advantage το χάνω. Φίλε. Ναι, θα το, θα το βελτιώσω. Θα αλλάξει τύχη μου, το αισθάνομαι.
Θα αλλάξει, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, αυτά έγιναν στα επεισόδια. Τώρα, παιδιά, είπαμε, στηριζόμαστε στη δική μας μνήμη. Αν χάσαμε κάτι... δεν σχολιάσαμε λίγο το ζεν κομμάτι της Βαλέρια. Ήταν πολύ ζεν η Βαλέρια. Ναι, Ή ναι. καθαρή η σκέψη της. Πρώτη φορά δεν ήτανε παρορμητική, ήτανε η φωνή της λογικής. Σωστό. Ακριβώς. Ήταν αυτό που χρειαζόμασταν, η αλήθεια είναι. Ναι. Είναι και Πολύ αυτό ωραία. ένα μέρος της εξέλιξης των χαρακτήρων που έλεγα πριν. Νομίζω ότι αρχίζουν οι χαρακτήρες και μαθαίνουν από αυτά που έχουν ζήσει και εντάξει, βοήθησε πάρα πολύ και ο Ρέξαρ σε αυτό, που έχουν φτιάξει και εκεί μια πολύ ωραία σχέση. Τοξική. Όντως. Να Τώρα προσθέσω. πάει κάπως να αλλάξει και αυτό, Ναι. από ό,τι φαίνεται. Αλλά ναι, νομίζω η Βαλέρια ήταν η φωνή της λογικής στο session αυτό. Ναι. Βραβείο λογικής. Το δίνει. Ακριβώς. Πολύ Ναι. ωραία. Ποια είναι η θεωρία σου λοιπόν για το επόμενο session, έτσι για να κλείσουμε το σχολιασμό του επεισοδίου. Θέλω να πιστεύω ότι θα πάνε όλα καλά, ότι θα καταφέρουμε να νικήσουμε, να κερδίσουμε τη μάχη, όχι να νικήσουμε, γιατί νίκη δεν θεωρώ ότι θα έχουμε. Θα καταφέρουμε να κερδίσουμε τη μάχη. Και το επόμενο challenge θα είναι να δούμε πώς μπορεί η Lorelai να βγει από τη μονή. Και πώς θα βγει πέρα από τον τρόπο που, λόγω των sigils, πώς θα βγει και ψυχικά μέσα από αυτό το πράγμα. Ένας ράκος, αυτό μπορώ να το κάνω πρόβλεψη. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Αυτό. Ανυπομονώ Γιατί... και για το υπόγειο πάρα πολύ. Μμμ. Να δούμε τι θα μάθουμε και τι μας επιφυλάσσει. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος, λοιπόν, Κωνσταντίνα, θέλω να σου πω. Τον έχω ήδη θάψει τον ιερέα. Και νομίζω ότι το επόμενο πράγμα που θα κάνει είναι να πάει στο υπόγειο. Ανυπομονώ. Αχ, τι ωραία, τι ωραία. Και μετά, γιατί τα έχουμε νικήσει όλα, Κωνσταντίνα, είμαστε τόσο φοβεροί, τα έχουμε κερδίσει τη μάχη. Μετά που πάμε, ρε εσύ? Τώρα μετά πάμε προς τα πίσω. Θα Πάμε περάσουμε Μάραμα πάλι από την πάλι? πόλη. Ναι. Απ' Που την είναι άλλη, μια λογική σκέψη γιατί θέλει η Βαλέρια και τα πράγματά της, οπότε κάπως πρέπει να δούμε αν μπορούμε να τα ανακτήσουμε. άρα θα πάμε, Ε, λες, πίσω στην πόλη για να ρωτήσει και εκείνη τους ανθρώπους που ξέρει, τις πηγές της, ναι, και εκεί θα δούμε ποιος ξέρει τι. και ποιος υπάρχει. Ποιος υπάρχει και ποιος δεν υπάρχει. Και αυτό θα Μμμ, μας, δηλαδή όσα σχέδια και να κάνουμε, αν δεν δούμε εκεί τι γίνεται, δεν ναι. μπορούμε να υπολογίσουμε. Μμμ. Και η επόμενη στάση μας που ίσως είναι ο Σόλομον, που αυτός Μμ. είναι και ο αρχικός μας στόχος, Σωστά. ή ο παλιός δήμαρχος. Ήταν έτοιμοι να χωριστούνε. Αν δεν Αυτό ήταν η Πρίγια, μας έβαλε η, Πρί... τόσα. η Πρίγια μας κράτησε μαζί. Ναι. Εντάξει, το έκανε πιο πολύ επειδή ήξερε τι θα γίνει και ότι έπρεπε να φύγουν από εκεί. Αλλά νομίζω ότι όλο το session πριν από αυτό, ο Φάνης έβαζε τόσα τυράκια για να σπάσει όλο το πάρτι και να πάει ο καθένας στο δικό του προορισμό. Ναι, ναι. Ισχύει. Ναι. Ισχύει. Είχαμε πολύ ωραία πράγματα παντού. Ρε, εσύ, εν τω μεταξύ, είναι πολύ σοβαρά όλα τα θέματα για όλους. Τι να πρωτοποιείς. Ο Σόλομον που πρέπει να καταστραφεί γιατί ανά πάσα στιγμή αν πεθάνει η Βαλέρια θα μπει μες στο σπαθί και θα παγιδευτεί εκεί. Η Ελ που μπορεί να έχει καιρό αλλά ταυτόχρονα είναι και η μητέρα της κάπου φυλακισμένη. Η Πρίγια με τον Έτον που πρέπει να πάνε στη Μάραμα για να μιλήσουν, να δουν τη θεραπεία που apparently κάποιος έχει βρει. Και η Lorelai που προφανώς τώρα το έληξε, το πήγε.
Ναι, εντάξει, πήγε, αλλά και πάλι δεν έχει ανακαλύψει πλήρως τι δυνάμεις έχει και το τι μπορεί να κάνει Ναι, ρε σαν, παιδί με μου. τη γνώση του ότι είναι άγγελος. Ναι. Αλλά αυτό το κομμάτι τουλάχιστον δηλαδή έγινε άμεσα για εκείνη. Δεν είναι ότι η μία επιλογή, θέλω να πω, την κάναμε. Ναι, Ήταν εκεί δίπλα, ευτυχώς, βόλευε, πήγαμε. Μετά έχουμε τρεις διαφορετικούς προορισμούς. ναι. Και πίεση χρόνου, Και θα πίεση πω. χρόνου, βέβαια, βέβαια. Γιατί η Έλλη δεν ξέρουμε αν όντως έχει το ρότ πόσο γρήγορα θα αρχίζει να φαίνεται. Ο Έτον που ξέρουμε ότι μας έχει αποκαλύψει ο άλλος το εαυτός ότι αρχίζει και απομακρύνεται, χάνεται. Δεν ξέρω τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Έχω μία εικόνα, αλλά δεν θέλω να το σκεφτώ. Μμμ. Ε, η αρρώστια που πρέπει και αυτή κάποια στιγμή έχουμε και εκεί μία αλφα πίεση χρόνου. Ο Σόλομον. Δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Ωραία. Έχουμε να κάνουμε πραγματάκια πολλά. Κάτι μου λέει ότι ο Φάνης τα έχει σκεφτεί όλα και θα μας αλλάξει όλα τα σχέδια. Ναι. Γι' αυτό νομίζω ότι θα πάρουμε την απόφαση αφού επιβιώσουμε, αφού δούμε ό,τι είναι να δούμε τέλος πάντων σε αυτή την πόλη. Ναι, Αυτό που έχει συμβεί. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ανυπομονώ. Κωνσταντίνα, και εγώ ανυπομονώ. Δεν ξέρω τι... Ε, επειδή είναι μια πολύ χαλαρή συζήτηση, δεν έχω ετοιμάσει κάτι άλλο για σήμερα. Δεν ήξερα, ήμασταν και λίγο να δούμε πώς θα το κάνουμε, πότε θα το κάνουμε όλοι. Ναι. Θέλεις να μοιραστείς κάτι με τους ακροατές μας, οτιδήποτε. Να μοιραστώ. Ναι, κάτι που να θέλεις. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, από οτιδήποτε, ας το αφήσω εκεί. Δεν έχω να μοιραστώ κάτι. Το μόνο που μπορώ να πω είναι να ακούσουν τα session. Είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Οι χαρακτήρες έχουν αρχίσει και διαμορφώνονται. Αυτό θα πω, μείνετε συντονισμένοι. Ναι, μείνετε συντονισμένοι, είναι το καλύτερο campaign που έχουμε παίξει, νομίζω Ναι, μακρά. ναι, Και έχουμε ξαναπαίξει μαζί το ίδιο group, αλλά αυτή τη φορά έχει ξεχυλωθεί το πόσο καλύτερο είναι. Οι χαρακτήρες είναι τόσο πλούσιοι, τόσα επίπεδα, τόσα θέματα και ταυτόχρονα τόσα κοινά θέματα που τους δένουν και νιώθω ακριβώς. ότι πρέπει να κάνουμε 6ωρα και 8ωρα sessions για να προλαβαίνουμε όλο το RP που πρέπει να κάνουμε. Δεν Σι- γίνεται. Σίγουρα και οι εξελίξεις τρέχουνε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ακροατές μας, επανήλθαμε. Θα βρούμε σιγά σιγά ξανά τα πατήματά μας. Θα κάνουμε και άλλα πραγματάκια. Ήταν ένα έξτρα επεισόδιο του After Party με τη φοβερή Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και μην ξεχνάτε να μας ακούτε και να μας στείλετε θεωρίες, να μας στείλετε σχόλια και προτάσεις για τα επόμενα επεισόδια μας. Φιλάκια, καλή συνέχεια. Φιλάκια πολλά.